Είμαστε εδώ για σας σήμερα. Προσπαθήσαμε να μπούμε σε αυτή την ψυχιατρική κλινική που έχουν μπει και κάποιοι άλλοι, αλλά βλέπω ότι έχουν κλείσει εγώ την είσοδο. Οπότε δεν θα μπορούμε να κάνουμε μελέτη παραφυσικού φαινομένου. Μπιλί, κράτα το φως αυτό. Και από κάτω θα φύγει. Γιώργο, κάποιος είναι εδώ μαζί μας. Ακούσαμε βήματα και χόρτα. Και προσπαθούμε να δούμε τώρα ποιος είναι. Η είσοδος που είχαμε δει στο YouTube, το άλλο το κανάλι, την έχουν σφραγίσει. Απλά τώρα κάποιος ήταν εδώ πέρα, περπάτησε και προσπαθούμε να το δούμε που είναι. Ακούσαμε τα βήματά του τώρα εδώ πέρα μέσα. Για λίγο δεν θα μπορώ να σε μιλήσω γιατί κάνω live. Είσαι ήδη live, οπότε προσέχουμε τι λέμε. Εδώ δεν τα άκουσες, Μπιλί. Okay. Δεν μπορώ να τα κρατήσω όλα μαζί. Δώσε σε μένα. Ναι, λοιπόν. Ποιος είναι εκεί μέσα, ρε. Μη φοβάσαι, βγες, έλα. Για όσους μπαίνουν τώρα στο live, πήγαμε να μπούμε σε ένα κτίριο για εσάς σήμερα να κάνουμε μια μελέτη και ακούσαμε τώρα κάποιος, επειδή χθες δεν καταφέραμε να πάμε στο εσωτερικό, κάποιος ανασφράγγισε ένα φράχτη που είχε ανοιχτό και τώρα που ανεβήκαμε για να μπούμε να κάνουμε, ρε παιδί μου, την έρευνα παραφυσικού φαινομένου για εσάς, ακούσαμε θόρυβο. Βήματα και περπάτημα κτλ. Τώρα όποιος είναι, κάνει πολύ ησυχία, αλλά δεν μπορώ να τον βρω. Κάπου εκεί πέρα μέσα είναι. Μπίλα από εδώ, δεν ακούστηκε. Εκεί μέσα ήταν. Ναι. Εδώ μέσα στα χόρτα, ε. Μέσα στα χόρτα. Μη φοβάσαι, βγες. Από κανάλι στο YouTube είμαστε, έλα. Εμείς σίγουρα δεν θα σε πειράξουμε. Εκτός άμα μας πειράξεις εσύ. Για πες, Μπίλη, που το άκουσες ακριβώς. Εκεί μέσα κάπου. Πού? Κάπου εκεί μέσα, σαν να περπατάει προς τα εδώ. Περπάτησε, ναι, το άκουσα κι εγώ. Το άκουσα κι εγώ. Ναι, έχεις σκάλες εκεί. Αλλά τα καλύτερα να είμαστε εδώ πάνω για να έχουμε πλεονέκτημα τώρα. Κάποιος είναι εκεί πέρα μέσα. Κάποιος που δεν τον περιμέναμε. Μη φοβάσαι, ρε, βγες. Έλα να μας πεις και ένα γεια, είσαι live. Το ανακοίνωσες, ρε. Όχι. Ακούω βήματα, ρε. Δεν το ανακοίνωσα πουθενά ότι θα έρθω και σήμερα. Κάπου εδώ μέσα είναι αυτός. Κοίταξε, τώρα θα αναγκαστώ να κατέβω κάτω. Έλα, ρε. Δεν ήρθαμε για να κλέψουμε. Για βίντεο ήρθαμε, έλα. Μπορείς να βγεις. Για όσους μπαίνουν τώρα μέσα, έχουμε έρθει για να κάνουμε μία μελέτη από τις γνωστές που κάνουμε και δεν ξέρω αν μπορείτε να βρείτε και εγώ, δεν θέλω να δείξω και πολύ που είμαι. Και ακούσαμε ένα θόρυβο. Εσύ φέξε και μη φύγει αυτός, ρε. Θα τον αφήσουμε, ρε, ότι μου γίνεται εδώ, τριζουν όλα. Και όπως μπήκαμε μέσα, προφανώς κάποιος ήξερε ή κάποιος ήταν εδώ πέρα ή κάποιος κλέβει κάτι. Και ακούσαμε από πίσω μας ακριβώς εδώ που θα σας δείξω τώρα, εδώ πέρα μέσα, μέσα στα πυκνά. Περπάτημα και κάποιος προσπαθούσε να βγει από τα χόρτα. Έλα, ρε, μπορείς να βγεις. Εμείς έτσι κι αλλιώς θα φύγουμε σε λίγο. Εντάξει, θα κατέβω να πάω να ψάξω να δω, ρε παιδί, να το μιλήσω στον άνθρωπο. Να, τι είναι εκεί πέρα. Κάτι γυαλίζει εκεί, να. Εκεί πίσω, Μπίλη. Έλα, σε βλέπουμε, βγες, μη φοβάσαι. Βγες, ρε. Τώρα, φίλε, αυτός ή έχει εξαφανιστεί ή έχει χεστεί επάνω του. Εντάξει, κι εγώ άμα ήμουν μόνος μου, το φοβόμουν, ρε φίλε. Το άκουσες κι εσύ όμως, δεν το άκουσα μόνο εγώ. Ναι, χόρτα κανονικά, φύλλα, κάποιος είναι από εδώ πέρα πίσω μας. Ανεβήκαμε εδώ εμείς. Κάτασε τα φώτα πάνω του να δείξω εγώ λίγο το χώρο εδώ. Προσπάθησα να μπω, αλλά έχουν σφραγίσει εδώ το άνοιγμα. Το είχα δει από κάτι άλλα παλικάρια. Τα ακούς? Κλείς τα φώτα. Κλείς τα φώτα.
Γιώργο, έχει το νου σου, κάποιος κατεβαίνει, έχει το νου σου. Άμα έρθει κανείς, πες ότι περιμένεις γκόμενα. Να κατέβω κάτω να δω ποιος είναι, ρε. Από πού χατήρεις, δεν παλάβε. Από εκεί, θα κάνω γύρω-γύρω και θα κατέβω από τις κάλες, αφού έτσι κι αλλιώς. Ξέρεις τι, μπορείς να φέξεις εδώ να δοκιμάσω, μπας και μπορέσω να μπω μέσα, αλλιώς θα κατέβω να δω ποιος είναι κάτω. Αδερφέ, βγες! Μη φοβάσαι. Εκεί Φέγγερ να μην φύγει. Έτσι κι αλλιώς από εκείνες τις σκάλες μόνο μπορεί να φύγει, εκτός άμα έχει φύγει από εδώ κάτω. Λοιπόν, μπήκαμε για να κάνουμε ένα βιντεάκι και συναντήσαμε κάποιον. Τώρα, πού είναι αυτός? Θα κατέβω, φίλο, όχι, θα κατέβω. Μπορεί να έρθει κανένας άλλος από εμάς και να πέσε. Μπορείς να κρατήσεις λίγο εδώ, το live. Δώσε μου. Εντάξει, εγώ θα προσπαθήσω να δοκιμάσω το πέρα μου. Και πιο κάτω που είναι και εκεί κολλημένο το έχουν. Αυτά κάνω με να μην χάμε κιλά. Δείτε τα. Για φέξω το κάνω να δούμε. Θα κατέβω να δω και εσύ, φίλε. Βιλή, βλέπεις τίποτα έξω? Γιατί εδώ πέρα που ήταν, φίλε, ή έχει εξαφανιστεί ή κρύφτηκε πάρα πολύ καλά. Όχι. Ρε, μήπως γύρισε πίσω, πήγε να μπει και γύρισε πίσω στη γωνία. Να το ψάξουμε. Αυτό, φίλε, θα ανακούνει. Άμα στον 8 μπορεί να χωρέσω. Ρούφα την κοιλιά. Καταραμένη πρωτεΐνη. Να τα πρωτεΐνη που φταίει, οι άνθρακες δεν είναι. Βάλα τα πόρα μου. Κάτσε να γυρίσω πίσω. Χωπα, νυχτερίδα. Όχι και μας πετάξει ένα πέτρα τώρα αυτός. Θα σου πω ξέρεις να κάνω. Πάω κάτω να δω ποιος είναι, ρε. Για όσους μπαίνουν τώρα. Ωπα, τα άκουσες? Έλα, βγες. Πριν κατεβούμε. Δεν σε πειράξουμε. Γιώργο, κάποιος είναι εδώ, φίλε, τώρα κάτι τον ακούσαμε ξανά. Θα κατέβω να δω, ρε, σιγά σιγά με προσοχή. Ό,τι και να είναι θα βγει. Εσύ είσαι ok, εντάξει? Χαρά είμαι εγώ. Πού είσαι εσύ? Χαρά. Ωραία. Βίλη, κράτα τα φώτα εσύ εκεί. Για να... Δε, φεύγει τίποτα από εδώ. Κράτα και το κινητό να φαίνεται. Φέξε πιο πάνω να βλέπει ο κόσμος. Εξήγησε και τι γίνεται ταυτόχρονα. Λες να κρύφτηκε ο μαλάκας μέσα στα τέτοια. Λοιπόν, παιδιά, για όσους μπαίνουν τώρα στο live, ήρθαμε να κάνουμε ένα live για εσάς εδώ πέρα σε ένα καταλημμένο ψυχιατρική φυλακή, τέλος πάντων, με το φίλο τον Μπίλι. Και ακούσαμε κάποιον από πίσω μας. Όντως είναι κάποιος πίσω μας. Και τώρα, πριν από λίγο, αν βάλετε πάλι και το live να ακούσετε, θα ακούσετε και τη φωνή του. Τέλος πάντων, ένα θόρυβο που κάνει. Θα κατέβω τώρα κάτω εδώ πέρα, εμείς είμαστε ψηλά. Θα κατέβω να δω αν δεν έχει φύγει. Πρόσεχε, θα φύγει, δεν κρατάει, θα φύγουν κάτω τα φώτα, θα πέσουν. Μην το γέρνεις έτσι, γιατί από το βάρος πέφτουν. Εκεί πέρα πέσα το δέντρο, δεν είναι? Κάπου εκεί είναι. Βρει εκείνο που είναι σαν τέτοιο, σαν κουκούλα που είναι. Να είναι κάπου εκεί μέσα. Εκεί πέρα στη γωνιά. Εκεί μέσα ακριβώς, που είναι μπροστά από το δέντρο. Που είναι σαν καναπές. Ναι, σαν... Εκεί που σαν... βλέπουμε στην ουσία. Ναι, εδώ πέρα, προσπαθώ να το κεντράρω. Θα κατέβω να δω τι είναι. Δεν μπορώ να δω τι μου γράφει. Το βίντεο φαίνεται, άμα πάτε αριστερά θα τον δείτε. Πού είναι, ρε? Κράτα. Αριστερά πού? Όπως είμαι εγώ αριστερά. Αριστερά σας, πηγαίνετε πιο αριστερά. Είναι πολύ ή είναι ένας, άμα είναι να πάω μόνος μου. Μέχρι πέντε δεν μασάω. Μπίλη, κάτσε εσύ να βλέπεις εδώ να πάει. Φώτιζε εσύ από εκεί. Ναι. Θα το δείξω από εδώ, ρε.
Κάνει σκιά. Τον κυκλώσαμε, όχι, για πάνε. Πάνε εκεί στο δέντρο. Έχει βατσινιές. Γιώργο, δώσε μου λίγο εσύ οι οδηγίες. Βλέπεις τίποτα. Γιατί εγώ είμαι κάτω τώρα. Βλέπεις τα πόδια μου. Το άκουσες καλά όμως, ε. Τα βλέπω. Αλλά αυτό δεν το βλέπω τώρα. Δεν με λέτε τι, γιατί άμα έρθει λοιπόν πίσω. Δεν μπορεί ρε, να ανέβει και θα τον ακούγαμε. Δεν βλέπω κάτι. Έλα. Εκεί που φέγγεις από μένα δεν έχει κάτι. Εδώ κάτω από μένα έχει. Έχει ένα διάδρομο που το βλέπω. Έχει ένα διάδρομο που το βλέπω και μια γωνία τυφλή. Κάτω από το μπαλκόνι. Εκεί αν έχει κάτι μόνο. Δεν μπορώ να πάω και δες πως είναι εδώ. Κάτσε μήπως... Φώτιζε λίγο να γυρίσω το κινητό μήπως φαίνεται. Για φώτισε. Φωτίζω. Για ρώτα φε, βλέπουν κάτι. Γιώργο, βλέπεις τίποτα στο live, γιατί εμείς δεν μπορούμε να δούμε. Ή τέλος πάντων κάποιος να μου βλέπει να σχολιάσει. Τι είναι, πρόλαβε, έφυγε. Τι είναι ρε φίλε Νιτζά. Άμα κατέβω από δέμα το δύσκολο. Χωρίς να ματώσεις. Σαν άνθρωπος ήταν το περπατητό ρε φίλε. Να ήταν κανένα ζώο δεν μπορεί. Πού το βλέπεις. Εκεί που φεύγεις. Να έχει τα φώτα τα βλέπεις κάτω. Ναι. Έχει κάτι άσπρο. Ναι, ναι, το άσπρο, μπράβο. Έχει κάτι άσπρο εκεί μέσα. Δεν κουνιέται όμως. Κάτσε να κοιτάω λίγο πίσω. Εγώ έχω τίποτα πίσω μου. Όχι, εσύ καλά, τώρα δεν μπορείς να σκουδιάσεις καλά. Ζωντανός τουλάχιστον. Ξέρεις ποιος τα έλεγε αυτά, ε. Προσπαθώ να καταλάβω κάτι έχει εκεί μέσα. Πέ μου. Θα συμφωνήσω μαζί σου. Ναι, θα έρθεις από εδώ λίγο. Μου είναι δύσκολο. Κάνε λίγο ησυχία. Μην περπατάς λίγο.
Ω, να, από εδώ πέρα θα το δω, ρε. Καλά, αυτός έχει φύγει, όχι ώρα τώρα. Να, εκεί τη βλέπεις τη γωνία εκείνη. Φέρε να δείξω λίγο και στο live. Μπορείς να κατεβείς από εδώ, κοίταξε. Αν πάρεις το live. Ναι, μην πατήσεις τη σωλήνα, θα φύγεις. Δεν μπορώ να δω και τα σχόλια. Αυτό τι βάσανο είναι. Δεν ξέρω, YouTube, κλασικό. Whatever. Μπορείς να κατεβείς σίγουρα. Όχι. Okay. Από εδώ δεξιά, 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 δεξιά. Το πόδι δεξιά. Όχι εκεί, όχι εκεί, δεξιά ρε σου λέω. Καλά, καλά. Θα φύγεις κάτω, κοίτα που θα φύγεις. Γι' αυτό κρατιέμαι ρε. Μετά δεν είναι αυτά, θα ψάχνω αυτό, θα ψάχνω και εσένα. Για κάτσε, κάτω. Το θέμα είναι με βρει ο άλλος πρώτος. Σ' αφήνω εγώ ρε. Θα πηδήξω από εδώ πάνω, θα τον εφάω. Τι κάνουμε τώρα. Μέσα να μπούμε δεν μπορούμε. Δεν έχει απαλό αλίσοδο. Πάμε να δούμε λίγο παραπέρα, δεν θα έχουμε σήμα καθόλου. Τελικά τι έγινε εδώ πέρα. Ρε μαλάκα, έλα εδώ. Παιδιά πρέπει να πέρασε από εδώ μπροστά. Τ' ακούς, το άκουσες. Τώρα εδώ το άκουσες εδώ κάτω. Μαλάκα είναι από κάτω μας. Μαλάκα εδώ είναι ακόμα, τον ακούσαμε ρε. Το άκουσες τώρα αυτό εδώ. Μαλάκα μπροστά μου στο μισό μέτρο εδώ κάτω ακούστηκε. Εδώ δεξιά στο τζάμι ακούστηκε εδώ μέσα. Από εδώ κάτω ακούστηκε. Φέξε με τα φώτα ρε Γιώργο, αμάξι έχεις κάνει γύρα, δες. Μήπως δεν είναι ένας μόνο. Ρε μαλάκα, μπήκε εκεί από το παράθυρο, δες. Εκεί μπήκε από το παράθυρο, το βλέπεις ανοιχτό. Εκεί από το παράθυρο μπήκε. Το βλέπετε το παράθυρο ανοιχτό. Εκεί πήγε και δεν το βλέπουμε τόση ώρα. Από εκεί επικοινωνεί πίσω μας. Όχι, είναι κλειδωμένο. Ρε γάμο τον μπελά μου. Κοίταξε τώρα ένα live πήγαμε να κάνουμε. Βασικά ένα βίντεο πήγαμε να κάνουμε και πέσαμε πάνω σε άλλους. Πώς είχε ρε. Από εκεί πίσω μας δεν βγαίνει, όχι. Φίλε να ξέρεις εκεί από το παράθυρο μπήκε μέσα. Εκεί από το παράθυρο, να το. Εκείνο το ανοιχτό. Τ' ακούς. Τ' ακούς. Το άκουσες, ντουκ. Κάτι ακούγεται, φίλε, εγώ νιώθω ότι είναι εδώ μπροστά μας, στη γωνία, εδώ μπροστά ότι είναι. Εδώ δεν έχει τίποτα. Μέσα το παράθυρο ακούστηκε, ρε. Κατέβασε, κατέβα να κατέβω κι εγώ. Για πάμε λίγο από εδώ, μήπως και. Πού ήσουν εσύ. Έλα από εδώ. Έλα λίγο να κοιτάς, να φυλάς τα νότα μου. Θα δικά μου ποιος θα φυλάει. Εγώ. Κλείς την πόρτα αυτή. Έλα εδώ. Φαίνεται τίποτα. Τίποτα. Πού είσαι. Έλα, πάρ' το live. Για δες είμαστε. Έχουμε 4G. Λοιπόν, εγώ λέω σιγά σιγά να την κάνουμε. Όπως είπαμε. Αγρύψαν και τα σκυλιά. Άρα, σκυλιά με τα χώμα. Πού πάμε. Δεν ξέρω, χάθηκα. Εκεί. Τώρα μέχρι να βγούμε έξω και να φύγουμε. Κάποιος θα σίγουρα και να ξέρεις. Εδώ μπροστά είναι.
γωνιά, δες. Εκεί τη γωνία, έχει μια γωνία κάτω. Από εκεί κάτω θα φύγει. Εκεί το παράθυρο μέσα, από εκεί άμα μπει. Ναι, μπαίνει μέσα στο δέντρο. Είναι άλλο κτίριο, δεν είναι εκεί που ήμασταν. Ναι, αλλά είναι πολύ ίσοφος, καλή να μπαίνουμε. Απλά δεν ξέρουμε από εκεί ήταν, μέσα. Ήταν καλή ίσοφος να κάναμε κι εμείς. Να μπαίνουμε από εκεί, αλλά τώρα δεν θα μπούμε. Πάμε σιγά σιγά να φύγουμε. Μην κλείνεις το live μας. Όχι, δεν το κλείνω γιατί αν γίνει κάτι. Ναι. Απλά τώρα ξέρεις τι θα κάνουμε. Για κάποια στιγμή λίγο θα σας κλείσουμε την οθόνη να μην φαίνεστε, να μην φαίνεται που θα φύγουμε. Και θα συνεχίσουμε μέσα στα μάξι, δεν θα σταματήσουμε το live. Θα το βάλουμε στην τσέπη. Okay. Να το βάλω μέσα στην τσέπη από τώρα. Ή τέλος πάντων κρύψε την κάμερα. Θα γυρίσω μόνο το πρόσωπο. Θα γυρίσω μόνο το πρόσωπο έτσι και να μην δείτε που είμαστε ακριβώς. Και θα συνεχίσω λίγο το live. Λοιπόν, κάποιος είναι εδώ μαζί μας σήμερα. Ήρθαμε να ξεκινήσουμε λίγο νωρίς. Να κάνουμε ένα βιντεάκι. Στο ίδιο μέρος που είχα έρθει και χθες. Κοίτα λίγο πίσω μας, ε. Εγώ πίσω κοιτάω. Και ήρθαμε, βρεθήκαμε εξαπρόπτου. Ακούσαμε πατήματα πίσω μας. Σίγουρα ήταν κάποιος άνθρωπος. Εμπίλη, πώς το άκουσες εσύ? Βήματα ήταν, ξεκάθαρα. Σίγουρα, άστο ξεκάθαρα βήματα και κάποιος πιάστηκε σε κλαδιά. Αλλά πρέπει να έφυγε μέσα από ένα παράθυρο. Γιώργο, είσαι έτοιμος, ερχόμαστε. Σας βλέπω. Ωραία, οκ. Okay. Θα συνεχίσουμε το live, το έχω ανοιχτό. Απλά θα κλείσω λίγο την οθόνη, θα τη μαυρίσω τώρα για να μην δούνε πώς μπαίνουμε, πώς βγαίνουμε, τι κάνουμε, ακριβώς που είμαστε. Και να ξέρουμε και μέσα στα μάξα, είμαστε live μόλις μπω. Άσε φίλε, να ξέρεις κάποιος ήταν σήμερα εδώ πέρα. Καλά είπες εσύ ότι κάποιος έκλεισε την πόρτα από την ώρα που μπήκαμε. Δεν είναι φως ρε, και εγώ πήγα πριν. Είναι φως. Μήπως, γάμισε το. Ναι, άστο. Εκεί μέσα στην αποθήκη τέρμα δεξιά. Μόλις έφεξα έσβησε. Όχι, άστο, πάμε να φύγουμε, γάμισε. Εντάξει, όχι ότι αμάνω άμα, αλλά δεν θα το ρισκάρουμε κιόλας, έτσι. Φύγε εσύ πρώτος και θα κάτσω εγώ εδώ, μη φοβάσαι. Θα κάτσω λίγο να μιλήσω με τα παιδιά και θα συνεχίσω και το live μετά. Σήμερα την πατήσαμε. Δεν θα μας βγει το βίντεο. Άμα έρθει κανείς, Μπίλη, μη φοβάσαι ρε, φύγε. Εγώ είμαι εδώ. Θα τον εφάω. Famous last words. Δεν νομίζω να είναι last. Τα τελευταία μου δεν ξέρω ποια θα είναι. Θα τα σκεφτώ. Έλα. Λοιπόν, ξέρεις τι θα κάνεις. Μίλα λίγο στο live, αλλά κράτα την έτσι να μην φαίνεται που είναι που είμαστε. Κράτα το έτσι. Ας τα κάτω. Εγώ θα κλείσω και θα έρθω. Πρόσεχε να μην φαίνεται που είμαστε. Δεν φαίνεται. Θα το βγούνε στο live όσο ξέρουν, αλλά εντάξει. Θα καταλάβουν οι περισσότεροι. Δεν πειράζει, δεν χρειάζεται. Το πούμε και κάποιοι μπορεί να έχουν έρθει κιόλας. Κοίταξε, μην είναι πίσω μου τώρα. Μπα, αποκλείται. Λοιπόν. Τώρα βγαίνει από τη μικρή πορτούλα ο Δημήτρης. Μπορείς, Δημήτρη. Έσω με ένα λεπτό. Ας το πιάσεις. Ακούς. Ναι, ακούγονται τα κανόνια. Λαβαρώνε. Λοιπόν, φίλε, εσείς κάποιος είναι μέσα. Πάρ' το στο έτσι. Μισό λεπτάκι, να βγούμε λίγο στο μάξι. Να ρίξω και τα πράγματα πίσω να ξαναματωθώ. Γιώργο, έλα. Πόσο. Εδώ, ρίξτε κάτω. Είμαστε οκ. Okay. Λοιπόν, θα σας πούμε τι πάθαμε σήμερα. Πόση ώρα οδηγάμε, πρέπει να γυρίσουμε. Πήγαμε για βίντεο και βρήκαμε κάποιον μέσα. Σίγουρα ήταν κάποιος μέσα. Μπίλη, πες ακριβώς. Πες μας λίγο τι άκουσες ακριβώς, ρε. Κάπου έχω ένα κινητό ακόμα, ρε παιδιά. Πού διάολο το. Μπορείτε να μας πεις τι λέει στο chat, γιατί δεν μπορώ να μιλήσω, δεν μπορώ να το δω. Πω πω φίλε, κάποιος ήταν μέσα σίγουρα. Φεύγουμε παιδιά, δεν θα το ρισκάρουμε. Παρέχτω. Πες μου τι λέει.
Δώστε μου λίγο τσάντα, δεν έχω τίποτα. Κάποιος ρε παιδιά, ένας καλός. Δεν έχω το άλλο κινητό, το δεύτερο μαζί μου. Αυτό το Facebook ρε παιδιά, με συγχωρείτε, αλλά δεν μου δείχνει ποτέ τη ζωντανή συζήτηση. Ποτέ όμως. Κλείσω, εντάξει, δεν χρειάζεται. Γιώργο, ακούει. Δώσε μου ονόματα και... Από κάτω πάτρα, στα σχόλια. Γιώργο, δεξιά. Ναι. Άμα άνοιγαν και τα σχόλια ρε παιδιά, με συγχωρείτε, αλλά λίγο έτρεξα. Σίγουρα ήταν φίλε κάποιος μέσα. Τι έπαθε αυτό εδώ τώρα ρε, γιατί ρίχνει έτσι. Α, έφυγε, σκουπίδια είχε. Πήγαμε να κάνουμε έρευνα παραφυσικού φαινομένου και βρήκαμε κάποιον μέσα. Τίποτα. Στα live, ζωντανά. Στα live. Δεν μου βγάζει σχόλια. Δεν μπορεί να μην έχουμε σχόλια ρε παιδιά. Δώσε με ένα λεπτάκι. Συγγνώμη ρε παιδιά, με συγχωρείτε. Εσύ δεν έβλεπες τίποτα Γιώργο? Σχόλια έβγαζε? Όχι. Δεν έβγαζε, αφού μου έχουν γράψει 1000 σχόλια. Λες να μην έχουμε σήμα εδώ πέρα? Να, είμαστε ακόμα live. Μάτι ρε συζήτηση, πώς βγάζει. Μάτι. Live συζήτηση. Πόη Παρασκευά, καλησπέρα. Καλησπέρα ανεμόνη. Φύγε βρε να φύγει ο άνθρωπος, είναι ο άνθρωπος μου. Διάβαζε ρε μαλάκα, να τα σχόλια, έπρεπε να το πάρω εγώ. Συγγνώμη ρε παιδιά, αλλά τι να κάνω. Ανεμόνη 68, Γιώργο, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά ρε Γιώργο. Και σε όλους τους εορταζόμενους. Να είστε καλά ρε παιδιά, αλλά δεν προλάβαμε σήμερα. Μισό επεισόδιο γυρίσαμε. Μοναχικός άνεμος. Πάμε γερά, πάμε δυνατά, πάντα με προσοχή. Πάμε άνεμε αρχηγέ, αλλά τον βρήκαμε μέσα τον άλλον τώρα και άσε καλύτερα. Εντάξει, όχι ότι έγινε τίποτα, όσες φάμε και όσες δώσουμε. Αλλά να μην φάμε μόνο. Χαιρετίσματα και στο Μένιο Νι, η 5. Γεια σου ρε Μένιο. Η Ανεμόνη. Καλημέρα, όπου μας παίρνουν τηλέφωνο. Θα περιμένουν λίγο. Θα περιμένουν λιγάκι, συγγνώμη τώρα. Έχεις το δικό σου πήγε. Και μοναχικός άνεμος, για γλυκιά καπετάνισα. Ωπ, ποια είναι αυτή? Δεν την ξέρω, τι καπετάνισα. Θα μας γράψεις τα σχόλια. Ναι. Προφανώς θα χαιρετάει την Ανεμόνη από πάνω. Ναι. Να είστε καλά ρε παιδιά που βλέπετε, αλλά σήμερα... Αλλά γιατί καπετάνισα. Πήγαμε να κάνουμε, ρε, προφανώς... Κάτι αφού... εσωτερικό θα είναι. Αφού λέει Ανεμόνη. Ίσως. Δεν ξέρω, με έναν τελήφθην. Και έτσι που λες. Πήγαμε να κάνουμε ένα βίντεο για εσάς σήμερα, αλλά τελικά... Εσύ τι άκουσες, γιατί εγώ άκουσα σίγουρα βήματα και τα χόρτα που πιάστηκε χράτς χουρούτς. Μπράβο, κάτι πιάστηκε και ακούστηκαν μετά γρήγορα βήματα, 2-3 βηματάκια. Ναι, αλλά μετά σταμάτησε. Μήπως προλάβει και μπήκε μέσα στο παράθυρο? Δεν ακούστηκαν, 3-4 βήματα ακούστηκαν, γρήγορα. Δεν ξέρω, δεν τώρα μπορείτε να το παίξετε μετά το live και να δείτε. Προλάβαμε, κάναμε μισό βίντεο βέβαια και από χθες, αλλά σήμερα δυστυχώς δεν προλάβαμε. Έχει κάτι άλλο? Δεν έχουμε κάτι άλλο ακόμα. Κρίμα ρε παιδιά, θα ήταν ένα ωραίο κυριακάτικο βραδινό live, αλλά δεν μπορέσαμε. Θα πάρουμε το δρόμο για επιστροφή. Τι ώρα πήγε? Και ακόμα νωρίς είναι, είναι 10 παρά 10. Έχετε καμιά ιδέα εδώ κοντά στην περιοχή του Ολύμπου να πάω να αφήσω τα παιδιά να κάνω κανένα live? Πάντως, από τις λίγες φορές που κάποιος ήταν μέσα. Δεν ξέρω. Εν τω μεταξύ δεν είχα ανοίξει το live την ώρα που έγινε αυτό το σκηνικό για να πιαστεί με στην κάμερα. Θα το ψάξω. Σίγουρα ο Μπίλης δεν το έγραφε και την ώρα στην κάμερα. Γιατί δεν κοιτούσε εκεί πέρα. Αλλά όσο δεν θα ακούστηκε. Σίγουρα τα κλαδιά. Γιατί ήταν πολύ κοντά. Και τώρα δηλαδή μετά που κοιτάξαμε από κάτω μας είχε ένα θέατρο, μια αίθουσα τέλος πάντων και είχε τζάμι. Μετά πήγε να κατέβει ο Βασίλης, ακούστηκε στο τζάμι κάτι να χτυπάει. Μπορεί ο άλλος να ήταν από μέσα και να φοβήθηκε. Ναι, να πει, να κοιτάξει. Από εκείνο το ανοιχτό παράθυρο που έδειξα μέσα στο live, από εκείνο το παράθυρο. Εσύ πήγε Γιώργο, το βλέπες? Το βλέπω το live, ναι. Το παράθυρο το είδες που έδειξα κάτω? Το είδα. Θα ξέρεις, ναι. Από εκεί πέρα μέσα που ήταν ανοιχτό, από εκεί πρέπει να μπει κι αυτός. Ωραία, παιδιά, και μετά να κρύφτηκε απλά να τρόμαξε. Τον είπα, ρε, εντάξει, να βγει κι αυτός, να βγούμε κι εμείς όμορφα, ωραία. Να φύγουμε όλοι, να κάνει ο καθένας τη δουλειά του.
Να κάνουμε εμείς τη δουλειά μας, να φύγουμε, να κάνει και αυτός τη δουλειά του μετά. Αλλά Μάξι, δεν είδαμε όμως εκεί πέρα, ρε φίλε. Αυτή μπορούσαν να την κάτω μεριά. Έπρεπε να κάνουμε μια γύρα. Βέβαια, τι μας νοιάζει εμάς. Οπότε τελείωσε λίγο νωρίς σήμερα. Ή πώς τη λένε αυτή, η περιπέτειά μας. Να στρωθεί. Γιατί? Α, εδώ στο ποτάμι. Για να δούμε. Κάτσε τώρα, κάτι μου λέει εδώ ο Γιώργος. Εδώ έχει... Εδώ θες να πεις και το σημείο που έχουν που βγαίνουν νεράδες στο βράδυ, που έχει ακουστεί. Ναι, στο γεφύρι. Λες να μας κάτσει καλή ευκαιρία. Για να δούμε, ρε παιδιά, θα δούμε τίποτα σήμερα. Για πες μας λίγο, Γιώργο, τι παίζει με το γεφύρι αυτό. Όπως όπου μαζεύει νερό και στα γεφύρια μαζεύονται νεράιδες. Κοίταξε, μην έρθει τώρα και φύγει και ο άλλος που ήμασταν μαζί. Μην έρθει και τις δει και αυτός μαζί μας. Μα άμα δούμε νεράιδες, καλά είναι, τίποτα άλλο να μην δούμε κανένα δρακουμέλ. Θα φανεί. Τώρα δεν βλέπω Χριστό, παιδιά, με αυτό το φως παίζει εδώ πέρα μέσα και άμα το κλείσω δεν θα φαίνομαι. Πού πάω τώρα? Γίνεται την κάμερα. Εδώ πέρα καλά πάω. Ναι, θα γυρίσω την κάμερα, αυτό θα κάνω, αλλά θα δείχνει τίποτα η κάμερα τώρα. Ναι. Ωραία. Καλά πάω. Ναι, δεν σταματάς εδώ να κάνουμε μια... μια ψαρωτική ενέργεια, μια ψαρωτική... μια βόλτα. Γιατί είναι και η εκκλησιά. Κάτι έχει ενεκτήριο. Ένα κτίριο, δεν ξέρω. Πάμε με τα μάξι. Δες λίγο τα σχόλια, Μπιλή. Γιατί κάτι μου ήρθε τώρα και δεν μπορούσα να το δω. Όχι, δεν ήρθε ακόμα σχόλιο εδώ. Ήρθε. Σε μένα ήρθε. Τώρα θα έρθει. Ω, ναι. Παρασκευά. Κι εγώ αυτό θα έλεγα χωρίς αμάξι. Μήπως δεν ήταν άνθρωπος, αλλά καμιά οντότητα πέρα από την πλάκα. Δεν ξέρεις να υπάρχουν. Ναι, γιατί ακούστηκαν 2-3 βήματα. Δεν μπορεί να ξεστεί. Άμα ήταν κάτι οντότητα. Κάτι γίνεται γιατί ήταν 2-3 βήματα και εξαφανίστηκε στα 7 μέτρα με 2 βήματα. Ναι. Ή τουλάχιστον 2 ακούστηκαν, αλλά. Σίγουρα θα προσπαθήσω να παίξω μετά το βίντεο στην κάμερα και να το ανεβάσω. Να δούμε ότι θα... το άκουσα ήταν σίγουρα και πιάστηκε και στα κλαδιά κιόλας. Γιατί ακούστηκαν τα κλαδιά να κουνιούνται. Δεν μπορεί βλάβη να ήταν οντότητα αυτό το πράγμα. Αν και βέβαια σε αυτή τη στιγμή. Δεν θα πιάνονταν καθόλου. Δεν θα μου φαινόταν καθόλου περίεργο στη ψυχιατρική κλινική, φίλε, να υπήρχε τέτοιο πράγμα. Τώρα τι κάνουμε, Γιώργο, κάπου εδώ είμαστε. Ναι, κατεβούμε. Θα κατεβούμε τώρα, ρε παιδιά, αλλά να δούμε πού θα κατεβούμε. Να αφήσουμε ένα μάχη κάπου λίγο να μας φέγγει. Το βάλω εδώ μέσα ή θα κολλήσουμε. Θα στο πάνω όπως είναι. Από εδώ γυρνάμε κιόλας. Εδώ πέρα τώρα τι παίζει. Για να δούμε. Μισό λεπτό να κατεβούμε. Κάπου έχω και ένα σκούφο πίσω. Έχω και ένα σχολείο. Όχι. Άνοιξε με τα φωτάκια και είσαι ο καλύτερος. Θα αφήσω εγώ το live να τρέχει. Και θα ψάξω να βρω και το σκούφο μου. Μπορείς να φύγει. Λίγο πίσω. Τα χρειαστήκαμε λίγο σήμερα. Τώρα, ρε παιδιά, μισό λεπτό να οργανωθώ και κατεβαίνουμε. Μπίλη, έχουμε κανένα σχόλιο? Και εγώ αυτό θα έλεγα. Μήπως δεν ήταν άνθρωπος. Ναι, όχι, δεν ήταν, παιδιά, δεν ξέρω. Η ανεμόνη, το μοναχικό. Πάμε, ρε παιδιά. Να δούμε. Γιώργο. Live. Βασικά δεν θα έκανα live. Θα προσπαθούσα να σας τραβήξω ένα βιντεάκι για μια ιστορία την οποία ήθελα καλή. Αλλά δεν μπόρεσα. Πετύχαμε κάποιον εκεί και μας χάλασε το σχέδιο. Λέει, Γιώργο, όσο και να κρύβεσαι, σου πάνε 2 χρόνια πολλά τα παιδιά, να ξέρεις. Ευχαριστώ πολύ.
σε όλους. Για πες. Εδώ Μίτσο λένε ότι όπου υπάρχει ποτάμι, ναι, υπάρχει κάποια ενέργεια από το νερό, όπως και πάνω στη Μόρνα που, ναι, πήγαμε. Και εδώ υπάρχουν φαινόμενα όπως νεράιδες, εξωτικά. Έχουν δει κάτι εδώ πέρα, κάποιες λάμψεις, κάποια οντότητα, κάτι. Υπάρχουν φήμες. Εν τω μεταξύ τώρα θέλω να μιλήσουμε λίγο για αυτό που συνέβη και πριν. Εντάξει, οκ, okay, καλό το ποτάμι. Αλλά πιστεύεις ότι μπορεί να ήταν κάτι... Γιατί ρε φίλε, ακούσαμε, ειλικρινά στο λέω, και ο Βασίλης και εγώ, και κλαδιά και βήματα. Και μετά εξαφανίστηκε ρε, δεν υπήρχε τίποτα. Φίλε, και εγώ είδα κάποιον σαν να πέρασε από με το αμάξι που ήμουν απ' έξω. Είδες αμάξι? Όχι αμάξι, είδα κάποιον. Και λέω στους έφυγε και με το που σας λέω ότι σας βγήκε από μπροστά μου λέτε ότι το ξανακούσατε. Μήπως δεν ήταν ένας και ήταν δύο και ένας περίμενα από έξω? Μπορεί να ήταν δύο. Δεν ξέρω, θέλω να ακούσω και τις απόψεις των παιδιών τώρα που μας βλέπουν εδώ πέρα. Για να δούμε τι άλλο. Για να δώσω μας και εσύ μια ιδέα μοναχική, άνε με, δεν θυμάμαι λοιπόν. Δεν μπορώ να βγάλω το live. Μπίλη, λέγε. Εγώ λέω να πάμε να συνεχίσουμε. Ρε παιδιά, τι πήγαινε αυτό και εδώ πέρα, σαν τη Μόρνα, ε. Ναι. Δες τώρα το αμάξι και ούτε φαίνονται τα φώτα του. Μ' αρέσει που λέει, φωνάζει ο μπρο, φύγεται ρε να φύγει ο άνθρωπος από εκεί πέρα. Άρα και τι να ήταν ρε παιδιά εκείνο. Θα τον τρομάξουμε κιόλας τον άνθρωπο. Όπα. Αυτό το chat κάποια στιγμή θα κάνω παράπονο στο YouTube, τα λεφτά μου πίσω. Τζάμπα πληρώνω. Δεν δουλεύει το chat με τίποτα ρε. Ναι ρε, και στο δικό μου το κινητό. Έχετε κανένα μικρό φωτάκι? Ναι, άσο να φύγει. Έχετε κανένα μικρό φωτάκι λίγο να φέρει για να κλείσω αυτό γιατί τυφλώθηκα. Τι είναι, μπατσικό? Όχι, είναι ζωοτροφές. Εντάξει παιδιά, μην για μας. Όχι, too much. Τυφλώθηκα. Έλα. Α, εντάξει, εδώ ψιλοκαλά είμαι, οκ. Okay. Ίσα και να βλέπω το δρόμο κιόλας, για να μπορώ να μιλάω στα παιδιά. Δεν ξέρω. Μπιλί, προσπάθησε να παίξεις ρε φίλε πίσω την κάμερα για να δούμε τι ήταν αυτό το πράγμα. Να δούμε. Βγάζει ήχο έτσι? Πώς δεν βγάζει, βγάζει. Λοιπόν, μισό λεπτό θα γυρίσουμε πίσω την κάμερα και θα προσπαθήσουμε να δούμε τι παίζει. Τι περίπου μπορεί να ήταν αυτό. Οκ, okay, κάνε από αριστερά προς τα δεξιά. Swipe. Και θα προσπαθήσουμε να βρούμε το σημείο που... Μπορούμε να πάμε να κάνουμε και live στο σπίτι και να ράξουμε εκεί πέρα και να το δούμε την ησυχία μας, ε. Αυτό θα κάνουμε, παιδιά. Θα πάμε τώρα στο γραφείο του Μπιλί. Στιγμή. Ότι κάτι υπήρχε είναι δεδομένο, δηλαδή βάζω υπογραφή και σφραγίδα, δεν υπάρχει περίπτωση. Και εγώ πιστεύω πιο πιθανό, επειδή είχαμε επισκεφθεί το ίδιο σημείο και χθες και γυρίσαμε το μισό βίντεο. Γιατί δεν κατάφερα να μπω μέσα, δεν έβρισκα τον τρόπο. Και είδαμε ένα βίντεο από κάποια άλλα παιδιά, τα οποία δείχνανε πώς μπαίνεις μέσα στο εσωτερικό του κύριου χώρου. Αλλά σήμερα που πήγαμε ήταν κλειστό. Ασχέτως από αυτό, τη στιγμή που πλησιάσαμε, ακούστηκε αυτό, ότι βήματα. Και το περίεργο είναι ότι ήταν κλαδιά, όχι ότι σύρθηκε κάτι κάτω, καναφίδι, μια σαύρα, κάτι. Ήταν. Είχε όγκο αυτό που σύρθηκε, ρε φίλε. Ήταν σκυλί, δεν ήταν γάτα, ήταν. Κάτι. Στάνταρ άνθρωπος. Και να σου πω, εγώ σου λέω ότι πήδηξε και μπήκε μέσα εκεί πέρα στο παράθυρο. Απλά θέλω να δω μήπως κατά λάθος. Θα το γυρίσουμε σε slow motion. Μήπως ακούστηκε ο ήχος, μήπως κάτι πιάστηκε. Πόσες φορές μπορεί στο βίντεο και σε κάμερα. Πολύ πιθανό. Συγγνώμη τώρα για το θόρυβο. Απλά άμα ανοίξω αυτό το φως δεν βλέπω ο Χριστός στον δρόμο, τίποτα ρε. Τρίβω γιατί δεν ξέρω καθόλου τον δρόμο από εδώ. Okay. Πάμε να κάτσουμε να κάνουμε λίγο live με τα παιδιά. Θα προσπαθήσει ο Μπίλης τώρα να το γυρίσει.
Αλλά τώρα έχουμε αρκετό δρόμο, ε. Ναι. Ω, θέλει μισή ώρα τώρα να φτάσουμε. Μπορείς να το γυρίσεις τώρα στο γρήγορο πύλι. Προσπαθώ να βρω το σημείο. Είναι το σημείο... πριν ανέβω εγώ επάνω. Ή είχα ανέβει ήδη επάνω το ψηλό το ύψωμα. Προχώρα το, έχει από κάτω να το προχωρήσεις, έχει μπάρα. Άμα θες βγάλει την κάμερα του κουμπί, από το cage, βγάλει το από πάνω. Το κάνω, θα σε βοηθήσω. Είναι, τώρα κοιτάς εδώ πέρα άλλο, άλλο γράφεις. Εδώ είναι επειδή είμαστε στο ποτάμι. Ναι, πήγα πολύ μπροστά. Είτε στο ίδιο κλίπ, ναι. Άλλο κλίπ είχα. Τώρα μισό λεπτό, παιδιά, να προσπαθήσουμε να γυρίσουμε. Έλα φέρε σε μένα που την ξέρω την κάμερα, την κάνω τα κάτακα. Δώσε μου. Μισό λεπτό τώρα να κοιτάξω, θα προσπαθήσω να σας δείξω στην κάμερα αν πιάσαμε κάτι. Όχι, εδώ είναι κι άλλο, είναι πιο πριν. Εδώ είμαστε, έλα, εδώ είμαστε που μπαίνουμε. Προχωράμε, προχωράμε. Να το, να το, εδώ είμαστε, παιδιά. Να, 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 να. Τώρα δεν ξέρω πόσο θα ακουστεί. Γίνεται και στην κάμερα, να φαίνεται. Τώρα κάτσε να πιάσω το σημείο ακριβώς. Δώσε μένα. Εδώ είναι που τον έχουμε δει ήδη. Μισό λεπτό, ρε παιδιά, να τον βρω. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο πλησιάζω να μπω μέσα στο χώρο. Τώρα δεν δείχνει η κάμερα καθόλου. Έλα. Δεν ξέρω αν ακούγεται. Δεν σαν να έχουμε τσάτ. Ακούτε. Εκεί μέσα. Ήταν επίκαμα. Οκ, okay, εδώ δείχνω που πλησιάζω, δεν ξέρω τώρα κατά πόσο φαίνεται. Τώρα είναι καλύτερα. Και κάποια στιγμή εδώ ακούμε το θόρυβο. Θα το αφήσω να ακούσω τώρα και εγώ που είναι αυτό. Δεν το προχωράω γιατί η κάμερα δεν έχει πολύ να το προχωρήσουμε με λεπτομέρεια. Εδώ δεν έχουμε ακούσει ακόμα τίποτα, ε. Τώρα αυτό είναι το σημείο που πηγαίνω εγώ. Έχουμε τώρα. Θα συμπρόσουμε να δώσουμε. Εγώ σας ευχαριστώ που μου κάνετε παρέα, μοναχικός άνεμος. Σε μια τέτοια στιγμή που είναι επικίνδυνα τα πράγματα, όπως και να έχει όταν ψάχνεις το μυστήριο, έχει φόβο. Θα προτιμούσα να ήταν μοναχικός έρμος κάτι παραφυσικό παρά να είναι κανένας άνθρωπος. Τώρα κάπου εδώ είμαστε. Ποιος είναι? Τώρα εδώ είναι κάπου, ναι. Μη φοβάσαι πάντως. Τώρα κάπου εδώ ακούστηκε. Για βίντεο είχαμε. Του μιλάω εγώ τώρα αυτού, αλλά δεν απαντάει. Πού είναι εδώ? Εδώ είμαστε που μπαίνω. Δεν έχεις megabyte. Δεν πιάνω καλά εδώ. Δεν έχω... σήμερα δεν έχω. Ωραία, τώρα είμαστε στο chat. Τώρα μόλις πήρα δίκτυο, παιδιά, πάλι. Μπράβο, ναι, έχεις δίκιο. Από φαντάζομαι τα βγαίνει ο άνθρωπος. Σαν γρίλισμα, λέει, ακουγόταν ο Μένιος. Να το. Ποιος είναι? Παιδιά, δεν ακούγεται γρίλισματα. Ακούγονται κλαδιά που λυγίζουν και σπάνε. Τώρα το ακούω. Ακούγονται κλαδιά που λυγίζουν και σπάνε. Κάτσε να προσπαθήσω. Είναι στο 7 και 30 περίπου. 7 και 30, έλα. Τώρα εδώ, από εδώ και πέρα ακούστε. Τώρα θα τα ακούσεις.
Σημαίνει, προσπάθησε να ακούσει εδώ. Τώρα βέβαια τι μπορώ κάνω. Θα ακούσει τώρα τα κλαδιά από πίσω. Τα άκουσες τα κλαδιά? Ποιος είναι? Μη φοβάσαι πάντως. Κλαδιά ήτανε παιδιά, δεν έχει μπαταρία. Στην κάμερα γκρίλισμα ακούγεται Δημήτρη. Για πείτε ο Ήφανε. Δίκιο έχει. Ποιος είπε για το γκρίλισμα? Γκρίλισμα ακούγεται και εμείς δεν το ακούγαμε όμως. Δηλαδή λέτε ένα σκυλί ή τίποτα άλλο? Αυτό όχι, είναι... όχι, όχι, κάτι άλλο περίεργο. Βάλε το λίγο εκεί πίσω. Για προχώρα το εσύ στο 7 και κάτι. Κάτσε να σου βάλω και το κινητό να φορτίσει και θα μείνουμε. Μονίμως. Ναι, ναι, βαμπάκι. Έλα, μην τρως πολύ ώρα, στην πόρτα πάμε. Στο 7 και 30 κάτι. Τώρα, παιδιά, μισό λεπτό να δούμε αν πρόκειται για γρύλισμα. Αυτό τι έπαθε, κόλλησε, ρε. Να δούμε αν πρόκειται για γρύλισμα. Τι έγινε, κόλλησε, ρε. Χτύπα το λίγο. Τι, δεν πιάνω κι εγώ σήμα. Ακούσε ένα... Το ακούγεται. Ποιος είναι? Εγώ παιδιά κλαδιά ακούω. Μη φοβάσαι πάντως. Δεν ξέρω, εγώ δεν μπορώ να ακούσω το κλαδιά. Θα το ακούσουμε με ακουστικά. Ναι, θα το ακούσω, μετά θα το κάνω τέτοιο στο σπίτι. Γιώργο, από εδώ ήρθαμε. Ναι. Με ακουστικά θα ακούγεται καλύτερα. Δεν έχω τώρα ακουστικά μαζί μου, αλλά ο Μένιος το άκουσε καλύτερα. Λες να είναι γλυδισμά, ρε. Και η ανεμόνη 68 αυτό λέει. Τι είναι, ο Μένιος λέει ακούγονται σαν κλαδιά. Η ναι. Ανεμόνη λέει ακούγεται σαν... θέλει να το ανεβάσει σε βίντεο για να το... Θα πρέπει να πάω μετά σπίτι και να το ανεβάσω. Βέβαια θα προσπαθήσω να ανεβάσω και τη χθεσινή τη μέρα που κάναμε το γύρω-γύρω και κοιτάξαμε και τα έρματα σπίτια. Γλυδισμά λέει και η ανεμόνη, ναι. Ήταν σκυλή, ρε παιδιά. Και τι, το σκυλί έμεινε σε ένα σημείο και δεν κουνήθηκε μετά? Ή μήπως δεν είναι σκυλί? Σαν βήματα ακούστηκαν, αλλά όχι τετράποδο, δίποδο. Δύο-τρία βήματα εγώ άκουσα. Ναι, γρήγορα. Γιατί και σηκώθηκε κάτι ψηλό, δηλαδή ακούστηκε τα κλαδιά ψηλά, όχι από χαμηλά να πω ήταν σκύλος. Και εγώ που έβλεπα το live ήταν ψηλό, ένα μαύρο έτσι, μια σκιά μαύρη. Τώρα μην με... Γιώργο, μην με σκιάζεις τώρα. Ναι, ρε φίλε. Εγώ, λέω, είδα, εγώ κατέβηκα πάνε... κάτω να παλέψουμε κιόλας. Πάνε αριστερά. Κακός πήγα. Σαν άνθρωπος ήταν, δεν ήταν και σου λέω ότι πήξε. Κοίταξε, αποφασίστε. Άμα γρύλιζε δεν ήταν άνθρωπος. Έτσι. Ναι, πάρτε απόφαση παιδιά, ψηφίστε. Κάντε ψηφοφορία, δεν ξέρω τι θα κάνετε. Πάντως παιδιά ήταν κάτι όχι, ναι, δεν ήταν κάτι που έπρεπε να πάω το... Σκυλί θα γάπαιζε παιδιά. Τι γράφει, πες μου τι γράφει. Πόπι Παρασκευά, ναι σαν αριστερά, γρύλισμα. Σαν κάτι κακό η κάμερα καταγράφει η εικόνα και ήχο που δεν μπορεί ένας άνθρωπος να αντιληφθεί, πιστεύω. Μπορεί. Έτσι να μην ακούσαμε εμείς κάτι και εγώ να το. Εγώ δεν άκουσα φωνή γρυλίσμα. Εγώ άκουσα τα κλαδιά, δύο βήματα και χράτς χράτς κλαδιά πιάστηκε. Εγώ αυτό άκουσα, αλλά στην κάμερα ακούγεται ένα κάτι σαν γρυλίσμα. Ακούγεται κάτι, δεν το άκουσαμε εμείς αυτό εκεί. Μην με λες τέτοια, γιατί εγώ κατέβηκα μετά να πάω να το φάω. Θα μου πεις όχι θα μασούσα άμα ήταν κάτι άλλο. Ναι, ρε, αν ακούγαμε αυτό το χρουγρουγρου, δεν ξέρω και στο live σου να μην ακούγοτανε. Μήπως η κάμερα μόνο το έγραψε, δεν ξέρω, αλλά μήπως και εκεί μικρόφωνο έχει. Ναι, το θέμα είναι τώρα μέχρι να πάμε σπίτι και να βγάλω την κάμερα, παιδιά, και να το ψάξουμε. Άμα κάνετε λίγο υπομονή. Αυτό το γρύλισμα πάντως, εγώ δεν το άκουσα. Μόνο τα βήματα και. Πείτε μου, σας παρακαλώ, κάτω στα σχόλια, άμα θέλετε. Τώρα έχουμε λίγο δρόμο μέχρι να πάμε σπίτι. Να πάμε στο γραφείο του Billy Bill, θα μπορέσει εσύ να το βάλει με την κάρτα SD και να το κάνουμε. Κάτσε. Να το ψηρίσουμε και με ηχεία τα δικά σου τα καλά. Στο φτερό όμως, έτσι. Ναι. Ψηφίστε ρε παιδιά από κάτω. Θέλετε να πάμε σπίτι και να κάτσουμε και να ψάξουμε ακριβώς τι ήταν αυτό το πράγμα που ακούστηκε. Γιατί η αλήθεια είναι ότι και εγώ λίγο ψάρωσα. Ψάρωσα. Εντάξει, τι θα ήταν ρε εσύ. Αλλά γρύλισμα δεν ήταν σκυλί, παιδιά. Σίγουρα σκυλί δεν ήταν. Καταρχήν, άμα ήταν σκυλί, θα ερχότανε. Θα κουνούσε την ουρά του, θα έκανε κάτι, θα γάβγιζε. Εντάξει, περίεργη φάση. Πολύ περίεργη. Δεν ξέρω. Το παιδό είναι που χτυπήσαμε και χθες. Ναι, ναι, πρόσεχε. Δεν πειράζει.
πείτε μου από κάτω τι θέλετε να κάνω. Θέλετε να περιμένετε και να πάω μέχρι το σπίτι και να το δούμε. Μένιος είναι πιο μπροστά, ανεμόνι 68, ναι. Όχι Παρασκευά, ναι, ναι. Τώρα, οπότε περιμένετε ρε παιδιά να τα πούμε λίγο στο δρόμο. Σχολιάστε και εσείς πείτε μου τι θέλετε να συζητήσουμε. Χρόνια πολλά και όλα σήμερα άμα μας ακούει κανένας Γιώργης. Αν δεν είναι κουρασμένη η ομαδάρα να το δούμε μόνο. Αυτό τώρα ανησυχώ, μπράβο, είναι σκεφτήκαν τα παιδιά. Και Μένιος νη, αλλιώτικο τουρίλισμα, ξερά ακουγόταν. Τι θες να πεις Μένιο, να πεις κάτι. Εγώ κατέβηκα να το φάω κιόλας. Η αλήθεια είναι η ώρα για το γέπα μου, θα το φάω μετά στο σπίτι. Δεν σε κεράσω. Θα πάμε σπίτι, ο Βασίλης δεν ξέρω αν σας το έχω πει. Οπ. Δεν ήταν σκύλου. Μενιό. Και Πόπη Παρασκευά, ζώο δεν ήταν σίγουρα. Δεν μου τα λέτε καλά ρε παιδιά. Δεν ήταν γρίλισμα και δεν ήταν ζώο. Δηλαδή τι ήτανε. Για πείτε μου. Εντάξει και εγώ γρυλίζω. Δεν λέω. Πού και πού. Κάτι ήταν, γράφει ανεμόνια. Το μόνο σίγουρο. Θα μας πει η κάμερα τώρα, παιδιά, που θα πάμε. Θα πάμε, ο Μπίλης είναι και hacker, αυτό δεν ξέρω μας το κοπεί. Πώς λέγεται, PC Service, πες το λοιπόν, πες την εταιρεία. PC Services. Ναι, PC Services, Νέα Έφεσος, Κατερίνης, αριστερά. Γιώργο, ξέρεις, μπορείς να μιλάς. Πειράζει. Μπορεί κανένα άλλο ζώο, αλεπού, οτιδήποτε μου να έχει πόσο ανέμος. Α, πιο πιθανό, ναι. Αλεπού θα το δεχόμουν πιο εύκολα. Ναι, εντάξει και τόσο εξαφανίστηκε και δεν είδαμε πουθενά ρε παιδιά. Τόσα φώτα, τόσο πράγμα. Μένιος νύ, αν το ακούσετε παιδιά θα καταλάβετε. Ναι, και αν ήταν αλεπού τόσο πολύ θα πιανόταν στα κλαδιά και θα ακούγονταν τόσο να ακούγονταν ολόκληρα κλαδιά. Άντε να κουνηθεί κανένα φύλλο, κανένα τέτοιο. Τίποτα βάτα. Μοναχικός άνεμος, κάνα τσακάλι. Ελπίζω όχι. Θα το πάλευα. Θα το πάλευα το τσακάλι, ναι. Την πάλευα, εντάξει, οκ. Ξέρεις, άμα πεινάσεις το τσακάλι το τρως κιόλας, δεν είναι... Ναι, άμα είσαι πάνω στο βουνό και πεινάσεις, τι θα κάνεις. Θα το πάλευα το τσακάλι. Ναι, για να λέτε γρίζεσμα ρε παιδιά. Γιώργο, καλά πάω. Ναι, ναι. Η ομαδάρα... Πετάει λέμε, ατρόμητη, να σε καλά ρε μοναχικοί άνεμοι. Πείτε τα και λίγο μεταξύ σας, οντότητα, ναι και να γρυλίζει η οντότητα. Ξέρω εγώ, δεν ξέρω. Πείτε τα και μεταξύ σας λίγο ευκαιρία να γνωριστείτε. Από πού είστε, δεν σας ρώτησα ρε παιδιά, πείτε μου από κάτω που είστε. Εγώ θα κάνω την αρχή. Γιάννητσα, ναι. Τα παιδιά είναι από Κατερίνη, και το... PC Services, να μην ξεχάσετε εκεί πέρα. Μαχρέμης, Βασίλης και Γιώργος. Πώς λέγεται και η εταιρεία με, το, με τα συστήματα που κάνει τεχνικές καλύψεις. Α, πάει, να ήταν κι άλλοι. Οπότε, γενιτσά, εκεί καταγωγή από Έδεσα βέβαια, από τα Θυμημένα και Σαριανά, και εκεί βαφτίστηκα. Μόνο από Άξο. Εγώ από Άξο είμαι. Γεια σου! Μοναχικός άνεμος από Αυλίδα. Αυλίδα, πού πέφτει αυτό ρε παιδιά. Ο μοναχικός είναι δυνατός παίχτης, είναι δικός μας, θα ξέρουμε επί συνέχεια. Ευχαριστούμε όλους, έτσι. Αυλίδα, πού είναι αυτό. Έλα, ξαναήρθε, ξαναήρθε παιδιά. Πάρε το 0 άμα δεν πιάνει. Οπα. Συγγνώμη ρε παιδιά για τις διακοπές. Συγγνώμη ρε παιδιά για τις διακοπές, αλλά εδώ η περιοχή είναι τιμημένη. Οπ, τα νερά. Τώρα κοντεύουμε στο σπίτι. Να σας στείλω, λέει, Κρήτη. Να μας στείλεις Κρήτη, αλλά βέβαια είναι και οι βεζίνες, ξέρεις, τώρα είναι και το φεριμπότ. Ας το καλύτερα κολυμπότα, πιο εύκολα θα πάω. Θέλω, η αλήθεια είναι, έχω πάρει ένα αυτοκινητάκι τώρα, πάλι μετακινησμένο, ωραίο. Ταχωδικό της οδού Πέβων στη Χαλκίδα. Ναι, μου το ξαναείπες ρε φίλα, αλλά και αυτή μακριά πέφτει. Λοιπόν, να σας πω όμως μια ιστορία. Έχω ένα πάρα πολύ καλό φιλαράκι, το φίλο του Νίκο, ο οποίος έχει τη σελίδα το InPozer. Μπορείτε να μπείτε και στο κανάλι του InPozer, λέγεται, και η σελίδα InPozer που διαφημίζει τα μαγαζιά στο Pozer. Και ξεχνάω τώρα και το όνομά του. Αυτός μου είχε υποσχεθεί κάποια στιγμή, μου παρακαλούσε το παιδί να πάω στο στοιχειωμένο σπίτι της Βασιλής Σόλγας, το οποίο δεν υπάρχει παιδιά πλάνο από το εσωτερικό του σπιτιού.
δεν έχει τραβήξει κανείς. Ένας φωτογράφος πήγε να βγάλει φωτογραφία και ζαλίστηκε, λιποθύμησε, έπεσε. Και με παρακαλούσε το παιδί όταν ξεκίνησε από το κανάλι μου, λέγε ρε Τσίμισε, πάνε το σπίτι, βγάλ το βίντεο, θα κουστάρεις, είναι πολύ ωραίο, στοιχειωμένο, έχει πολλά παραφυσικά δεδομένα. Και τι είναι αυτό. Και τότε δεν μπορούσα να πάω γιατί δεν είχα ευκαιρία. Και το κανένα χρόνο το αμέλησα κιόλας, δεν ασχολιόμουν και με το κανάλι πολύ. Πού στριβω αριστερά, ναι. Να μου το λέτε λίγο πιο πριν, γιατί πολύ πιο πριν. Εδώ. Α, ναι, έφεσαι. Sorry. Δεν πήγα, έχασα την ευκαιρία. Και τώρα μετά από καιρό που το είπα ότι ξέρω να πάω κτλ. Γίνεται ρε παιδιά ένα σκηνικό και πεθαίνει ένα άτομο συγγενικό και δεν μπορώ να πάω. Τώρα σύμπτωση, γιατί δεν ξέρω αν έχετε ακούσει, λένε ότι για αυτό το σπίτι υπάρχει τρομερή ιστορία από πίσω. Θα έχετε ακούσει χίλια πράγματα στο YouTube. Θα το ρωτήσω και εγώ τον φίλο να μου τα πει από πρώτο χέρι, τουλάχιστον να μας πει την ιστορία που την ξέρει καλύτερα. Έχει το κλειδί αυτός, γιατί είναι από συγγενικό του πρόσωπο. Αριστερά. Και πεθαίνει και δεν μπορώ να πάω. Ναι, ευθεία. Και έχω προσπαθήσει τώρα πόσες φορές, μου έχει πει ότι όσες φορές κάτσε μισό λεπτό. Περίμενε. Να μην μας πατήσεις εκεί. Καλά, μέχρι να έρθει αυτός. Σας έχουμε πει πως οδηγάμε στα Γιάννη Τσάν. Ναι, πάμε εκεί γιατί έχει γίνει. Και δεν κατάφερα να μπω. Και τώρα που τον παρακαλάω, εγώ δεν μπορεί να μου δώσει το σπίτι αυτός. Όχι πως δεν θέλει το παιδί, είπα απλώς. Συμβαίνουν διάφορα περίεργα. Για παράδειγμα, είναι στη λεωφόρο Βασιλής Σούρνας 263, αν δεν κάνω λάθος. Είναι το στοιχειωμένο σπίτι που το ξέρουν όλοι ρε παιδιά αυτό. Δηλαδή πατήστε μετά στο YouTube να δείτε. Πάρτε την πλάκα σας. Δεν υπάρχει πλάνο του σπιτιού από το εσωτερικό, ούτε από τον πάνω όροφο, τον οποίο συγκεκριμένα τον πάνω όροφο, όσες φορές και να το χτίσουν, γκρεμίζεται στο ίδιο σημείο. Αυτό ξεκίνησε η αστική μυθολογία λέγοντας ότι το σπίτι αυτό ήταν τσιφλίκι ενός πασά και κάποια στιγμή ο πασάς είχε τις μαλακίδες μέσα από το πάνω, αυτές τις γυναίκες, ξέρετε, στο χαρέμι που είχαν. Και μία από αυτές επαναστάτησε γιατί δεν άντεχε άλλο και την κρέμασε αυτός μέσα στο σπίτι, στο σημείο εκείνο. Βασικά όχι μέσα στο σπίτι, ήταν το σημείο πριν γίνει σπίτι ακόμα. Και από τότε έχει μείνει στοιχειωμένο. Και όποιος πήγε να γκρεμίσει το σπίτι ή να το ξαναχτίσει, πέφανε απότομα, ευνίδια. Κάποια στιγμή το σπίτι αυτό έγινε καζίνο, ναι βέβαια το συγκεκριμένο σίγουρα, δεν ξέρω. Μέχρι τώρα δεν έχω δει κάτι παραφυσικό. Τώρα εκτός άμα δούμε στην κάμερα σήμερα, θα δούμε σε λιγάκι. Και λένε ότι για το σπίτι αυτό, ότι έγινε τέλος πάντων κρέμαση τη γυναίκα αυτή, τη σκότωσε και τα λοιπά και έμεινε κακή ενέργεια για το στοιχείο της ακόμα εκεί. Αλλά επίσης χρησιμοποιήθηκε μετά από τους Ναζί και γινόντουσαν εκτελέσεις εκεί πέρα. Χρησιμοποιήθηκε από Εβραίους οι οποίοι το είχαν μετατρέψει αργότερα σε καζίνους. Παίζανε εκεί πέρα μέσα χαρτιά. Και κάποια στιγμή καταλήφθηκε και από αυτούς γιατί γινόντουσαν πολλά φαινόμενα. Δηλαδή ξαφνικά σβήναν τα φώτα και βλέπανε αστραπές στα τζάμια, στα παράθυρα. Ενώ δεν υπήρχε φως. Πολύ περίεργο. Και ακότερα με τα πολεμικά χρησιμοποιήθηκε, δόθηκε σε φτωχές οικογένειες οι οποίες εξαφανίστηκαν μέσα σε μία νύχτα. Δηλαδή την άλλη μέρα πήγαν να τσιφρούν και δεν τσιφρήκαν. Ύστερα τα νεότερα χρόνια, όταν κάποιος εργολάβος τον πήρε για την παροχή για να τον κρεμίσει, ο εργολάβος και ο μηχανικός, όλος τυχαίως ο ένας πέφανε από έμφραγμα και ο άλλος σκοτώθηκε σε τροχαίο. Πριν ακόμα καταφέρουν να κρεμίσουν το σπίτι και να το ξαναχτίσουν. Και δεν είναι τυχαίο που έχει μείνει ακόμα έτσι το σπίτι εκεί πέρα. Αν πάτε και δείτε εκεί απ' έξω, υπάρχει ακόμα το σπίτι έτσι. Και μάλιστα η σκάλα που οδηγεί μέσα στο σπίτι δεν υπάρχει από μπροστά. Υπάρχει ένα κύριος εκεί δίπλα το οποίο έχει οικοδομικά υλικά και δεν έχει ίσω αυτό το σπίτι από κάπου. Που τουλάχιστον από έξω από ό,τι έχω δει. Και είναι φραγμένο, δεν μπορεί να μπει κανείς. Δεν ξέρω τι παίζει. Θα ξαναπαρακαλέσω το φίλο. Γκρουσούζι κακτήρια. Ξέρω εγώ ρε φίλε. Εγώ θα παρακαλέσω το φίλο πάλι να μας δώσει, αλλά εκείνο θα το κάνω οργανωμένο. Δηλαδή θα βάλω κάμερες σε όλους τους ορόφους, στο υπόγειο, παντού ρε παιδί μου. Θα το κάνω έργο κανονικό, έτσι. Γιατί με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Και είναι το μοναδικό που ίσως για πρώτη φορά θα μπορέσουμε να δούμε όντως κάτι παραφυσικό. Αριστερά. Αριστερά. Τώρα κοντεύουμε, κάντε λίγο υπομονή ακόμα, παιδιά. Και κατευθείαν έχει ο κάρτα, γιατί αυτό είναι μάκρο. Τι να τη βάλεις με τα αστέρια, ναι. Έχω μέσα στο τσαντάκι μου. Και ελπίζω τώρα ο φίλος να καταφέρει να μας το δώσει. Αν καταφέρει και μπορέσουμε να πάμε μέσα, θα γίνει φανταστικό το βίντεο. Επίσης, κάτι άλλο που θέλω να δοκιμάσω, παιδιά, δεν ξέρω τι γνώμη έχετε εσείς γι' αυτό και φοβάμαι. Εντάξει, σχετικό. Μου έχουν πει πολύ, μην το κάνεις, Μίτσο, εντάξει, οκ, δεν χρειάζεται, μην το παρατραβάς.
Γνωρίζετε το Ouija board? Δεν πήλεις το ξέρεις? Είναι αυτό που βάζει. Το Ouija board είναι αυτό σε όλες τις ταινίες τρόμου, ρε παιδιά, που έχετε δει. Ένας πίνακας που βάζει το δάχτυλο, την κουνάει και σου λέει γράμματα το πνεύμα, ξέρεις. Και από εκεί ξεκινάνε μετά όλα τα παραφυσικά. Υπάρχουν κάποια βιντεάκια στο YouTube τα οποία κάποιος δαιμονίζεται την ώρα που παίζει το Ouija board. Υπάρχει τέτοιο σκηνικό. Και θέλω να το πάρω αυτό μαζί μου σε κάποιο χώρο από αυτούς που ερευνούμε. Γιατί τώρα για να πάω να αγοράσω θερμική κάμερα κάνει 2-3 εκατοστάρικα. Εντάξει, μου έχουν πει πολύ από κάτω. 3D scanner, laser, παιδιά, αυτά είναι εξοπλισμός. Δηλαδή, εμείς κάνουμε το χόμπι μας εδώ πέρα. Μακάρι να μπορούσα ή να είχα κάποιον να τα δανειστώ και να μπορούσαμε να τα δούμε. Θα γίνει και αυτό, ελπίζω δηλαδή κάποια στιγμή στο μέλλον. Έχω νέο μήνυμα, για δεν σε λέει Billy. Αυτό δεν χρειάζεται να το κάνεις, επικίνδυνα πράγματα νομίζω. Πόπι Παρασκευά. Και πολλοί μου το έχουν πει αυτό ρε παιδιά και δεν ξέρω, δεν ξέρω. Τι ώρα πήγε κιόλας? Είναι 11.30. Πω, 11.30 ώρα, ε. Οδεύουμε, ναι. 5 λεπτά και ακόμα και φτάσαμε. Τόσο. Α, κονταγιώτησα, αλλά εντάξει, ποτέ είμαστε. Να συνδεθούμε και στο WiFi, όχι τίποτα άλλο. Θα δούμε τελικά, θα μας λυθεί η απορία περίπου το τι μπορεί να ήταν αυτό το σκηνικό, αυτό το πράγμα που είδαμε. Έχω εγώ ένα ταμπλετάκι μαζί μου, αλλά τώρα μέχρι να το βάζαμε και να το κάναμε, πάμε εκεί στη μεγάλη οθόνη πιο καθαρά, πιο αναλυτικά, με πιο καλό ήχο. Ξέρεις τι, μπορεί η κάμερα, φίλε, να πιάσει και κάτι που δεν το είδαμε κι εμείς σίγουρα, όχι σε ήχο και σε εικόνα. Πρέπει να πάρω κάποια στιγμή, παιδιά, ένα task cam. Αφού που πιάνει ήχους, μιλάμε στο χιλιόμετρο, ρε. Και θα είναι πολύ καλά και το EMF, νομίζω, όχι το EMF, το άλλο που πιάνει τους ήχους, τους ηλεκτρομαγνητικούς και μετά τους αναλύουν, όπως λέγεται. Ναι. Ηλεκτρομαγνητικό φαινόμενο. Κάπως έτσι. Το σχολείο. Λοιπόν, ανεμόνι 68, η κακή ενέργεια που έχει στην Κρήτη σε ένα ρεάκι δεν περιγράφεται. Για πες μας λίγο ακόμα. Πόπι Παρασκευά, άλλο να έχεις ένα EMF ή Spirit Box και άλλο αυτά τα χαζά παιχνίδια που δεν ξέρεις τι θα συμβεί. Παιδιά, το Spirit Box το ψάξα. Στην ουσία είναι ένα ραδιοφωνάκι που αράζει γρήγορα σταθμούς. Κάνει 80 με 100 ευρώ, παιδιά. Μιλάμε για πολλά λεφτά και ένα ραδιοφωνάκι, έτσι. Βέβαια, μπορώ να γυρνάω και να αλλάζω γρήγορα σταθμούς σε ένα διάφωνο μόνος μου. Γίνεται και αυτό. Δεν έχουμε σχολείο. Μην μπλέξεις με αυτά, γιατί αν βγει κανένα δαιμόνι γατζώνεται πάνω σου και δεν σε ακολουθά. Ανεμόνι 68 με αυτό καλής πνεύμα. Εντάξει. Ιωάννης Φλόρος, μπράβο παιδιά, πάμε δυνατά, ευχαριστήρια, συγχαρητήρια. Γεια σου ρε Ιωάννη, θα σε πω την αλήθεια, εμείς έχουμε το Θεό μαζί μας. Δεν μας άμε. Αλλά δεν πάμε και γυρεύοντας. Έχω τον Παπαγιώργη να είναι καλά. Με διαβάζει εκεί πέρα πάντα. Στήριγμα, είναι πνευματικός πατέρας. Μοναχικός άνεμος. Αυτό για να μιλάς, πάρ' το με το ραδιόφωνο. Α, αυτό ναι, να το κάνω με το ραδιόφωνο και να γυρνάω τους σταθμούς γρήγορα εγώ και να πιαστούν οι λέξεις. Γιατί το Spirit Box, παιδιά, δεν έχει κάποια διαφορά. Αυτό κάνει, είναι ένα ραδιοφωνάκι που αλλάζει τους σταθμούς γρήγορα μόνο του αυτόματα. Δεν κάνει κάτι σπουδαίο. Έχω δει κάτι άλλους που πάνε και παίρνουν ένα λέιζερ από το πανηγύρι εκείνα που έχουμε τα πράσινα που κάνουν κάτι τετράγωνα και μου λένε πιάνει πνεύματα, εντάξει. Δεν ξέρω, εγώ το θεωρώ χαζομάρα αυτό, δεν ξέρω τι γνώμη σας ποια είναι. Τώρα το λέιζερ εκείνο, να πάρεις κανένα 3D scanner που βλέπει φάσματα, οκ. Okay. Το λέιζερ, το πανηγύρι, το πράσινο, εντάξει, νομίζω κάπου κοροϊδεύω για τον εαυτό μου εκεί πέρα. Εσείς τι λέτε? Άμα έχετε δει σε κάτι βίντεο, κάτι τύπους που πάνε και φεύγουν εκείνα τα πλάσινα, τα ξέρεις, που κάνει τετράγωνα. Ναι, το πανηγύρι τσίδικα. Ναι, το 5 ευρώ που δίνεις εκεί στο αυτό. Πόπι Παρασκευά, έχει εφαρμογή στο κινητό, αλλά δεν ξέρω αν είναι καλή. Μπορεί να είναι καλή αυτή η εφαρμογή μόνο άμα βάλεις κεραία ξανά. Να βάλεις δηλαδή τα ακουστικά. Γιώργο, πού είσαι? Έλα ρε. Πες μου, στρίψε Μίτσο. Τελεσφόρα, Μίτσο. Ρίξε μια μπάτσα να καταλάβω. Τελεσφόρα. Μοναχικός άνεμος. Εσύ, φίλε, είσαι από τους σωστούς και αληθινούς. Έβγε. Το πιο ok κανάλι έχεις. Προσπαθώ ρε παιδιά, τουλάχιστον εντάξει, μου αρέσει η περιπέτεια. Θέλω να βρω κάτι, αλλά δεν θέλω να είμαι ψεύτικος. Προσπαθώ. Λοιπόν, φτάσαμε, κατεβαίνουμε τώρα. Μισό λεπτάκι να ανοίξω να σας δώσω και να... Δεν ανοίξω κάτι.
Πάρε την κάμερα για να βγάλουμε την SD κάρτα. Μισό λεπτό λίγο ρε παιδιά, γιατί είναι τα αυτοκίνητα από εδώ πέρα. Πάμε. Κάτσε να πάρω και από πίσω το τσαντάκι μου και να σου βγάλω τον adapter, τον SD που έχω. Θα πάρω και το κεφάλι μου, γιατί εμένα ήρθε η ώρα μου να φάω από την μέσα. Θα μου δώσετε 3 λεπτά όσο κοιτάτε το βίντεο. Μπαίνουμε. Στην κάμερα την πειρές. Πείτε μου γιατί δεν καταλαβαίνω. Ναι, οκ. Φεύγω μέσα, εδώ καλά πάω. Το έχω. Οκ. Καλά είμαι εδώ. Α, ιστορέ εδώ. Ωραίο χώρο έχετε εδώ, ρε. Δεν πειράζει να δείξουμε τίποτα, δεν έχουμε βάσο. Έχουμε. Πινακίδες και τέτοια μικρά μας. Α, ναι, σωστός. Εδώ είμαστε, παιδιά. Έχεις κανένα στάντα να βάλουμε το αυτό. Και θα βρούμε κάτι, κάτσε να βγάλουμε την κάρτα. Θα το βάλω εδώ πέρα. Άντε, παιδιά, όπου να είναι, θα το δούμε το έργο. Πείτε μου άμα βλέπετε καλά την οθόνη. Εντάξει, δυστυχώς τώρα από το κινητό δεν μπορώ και πολλά. Και θα λυθεί το μυστήριο σε λίγο. Μπαταρία έχω. Έχω, εντάξει. Παίζει το έργο. Τι είναι, σβησέ. Έλα, σου δώσω. Μπίλι, έλα. Τι έλα, είναι, γιουζέ. Έχω όλα μαζί, τα έχω εδώ. Δώσε μου λίγο φως, ρε. Τι σκοτάδι έχει εδώ. Περίμενε λίγο. Ένα λεπτό, παιδιά. Δώσε. Αντάπτορας, έτοιμα όλα. Βάζεις κάρτα γύρω τέτοιο και το κουμπώνεις και έτοιμος. Μισό λεπτάκι. Α, ναι. Sorry, παιδιά, μην πείτε και το password και την επιφανεργασία μας. Τώρα ταλαιπωράμε λίγο τον Billy. Βλέπετε καλά. Ναι, άμα φαίνεται ok. Δεν ξέρω, το έχω χάσει το δεύτερο το κινητό, ρε φίλε, τώρα. Κάπου έχω ένα δεύτερο. Το έβαλα ο Πατανάτσος. Το αφήσατε εκεί πάνω. Έχει κανένα καρεκλάκι. Βάλει την καρτέλα μέσα. Πού? Αυτή είναι, έβγαλε την κάμερα, να μην χάσουμε. Μπίλη, εγώ μπορώ να βλέπω τα live. Ναι, φυσικά. Βλέπω τα σχόλια με τα παιδιά να μιλάω λίγο. Ναι, άμα θες να το ξεκλειδώσεις κιόλας. Δεν κοιτάω. Ναι, τώρα το είδες. Ψέματα. Λοιπόν, παιδιά, καλησπέρα. Ωραία, φαίνεται, βλέπουμε καλά. Ναι. Πάμε να δούμε. Α, σου γράφει ο φίλος, ο μοναχικός άνθρωπος, φίλε κομπιτερά, λέει το πληκτρολόγιο, σούπερ. Καλά, εντάξει. Motor speed. Άστο, δεν παίζομαστε. Δεν ξέρετε εδώ με τι να κοιτάτε να κάνετε, με τι τύπο. Όχι, εδώ είναι το ποτάμι, άστο. Κλείστο. Είναι το προηγούμενο. Αλλά πιο πριν. Κάνε δεξί κλικ, κάνε μεγάλα όλα. Κάνε τα extra large. Για να βλέπω τις μικρογραφίες, καταλαβες. Τώρα αργεί λίγο να διαβάσει, ναι. Κάνε τα πολύ μεγάλα, πάτα πολύ μεγάλα. Ωραίος. Τι είναι και καβούς, τι είναι πολύ μεγάλα. Να βλέπουν και τα παιδιά. Ναι, και αυτό και να βλέπω κι εγώ να καταλάβω. Κατέβα. Ποιο είναι το 674. 672. Εδώ είμαστε, στο 672 πάνε. Το 03. Δώσε μου λίγο πόνο, δώσε μου ήχο. Δεν ακούω τίποτα. Βλάμε στον ήχο από εκεί. Εκεί μέσα κάπου. Κάπου εκεί μέσα και σαν να περπατάει προς τα δω. Πιο αριστερά, λίγο πιο πριν. Πιο πριν. Πολύ πιο πριν. Πολύ. Μίλα πάμε, ακούστηκε. Εκεί μέσα. Δώσε ήχο. Δεν μπορώ να το πω. Κάπου εκεί πέρα μέσα. Πιο πριν. Μίλα πάμε, ακούστηκε. Εκεί μέσα ήταν. Κάνει πολύ ωραία. Τα βουητό. Κι άλλο. Γεια σου, μπαίνουν τώρα στο live. Όχι, πιο πριν. Ποιος είναι εκεί μέσα, ρε. Κι άλλο. Ναι. Δώσε κι άλλο. Στο προηγούμενο βίντεο.
Γίνανε το προηγούμενο. Μας το έκοψε. Δεν μπορώ να τα κρατήσω όλα μαζί. Είναι άφησε το προηγούμενο. Δώσε. Στο 7.30 πάνω. Να είμαστε εδώ. Είναι εδώ που παίρνουμε και μετά το άφησαμε. Δώσε πολύ. Έλα πάλι. Στο σήμερα είσαι μόνο. Στρώστε. Τα πάω σένα, ρε. Σαν μηχανιά του διαδεβουητό, ναι ρε παιδιά. Κι εγώ αυτό λέω, αλλά δεν παίρνω σε κάτι. Το κολλήσαν, τώρα μάρακα. Το κολλήσαν. Ποιος είναι? Ποιος είναι? Κολλήσαν ρε μαλάκα. Το κολλήσαν. Έλα ρε, κλαδιά ακούγονται. Ποιος είναι? Εκείνο το σύνδερο γύρω και μπαίνω. Το κολλήσαν ρε μαλάκα. Το κολλήσαν. Ποιος είναι? Μη φοβάσαι πάντως. Για εγώ προσπαθώ, αλλά δεν μπορώ να δω τα σχόλια σας. Εκείνο το σύνδερο γύρω και μπαίνω. Το κολλήσαν ρε μαλάκα. Το κολλήσαν. Για να δούμε τώρα τι γίνεται. Ποιος είναι? Δεν μπορώ να ακούσω. Ποιος είναι? Τα ακούτε? Να το, να το. Να το. Λύσαν. Να το. Να το. Τα ακούτε? Στο 1.55. Τα ακούτε? Κλαδιά είναι και φύλλα. Έλα φίλε, το βρήκα, άκου το, άκου το. Να το. Τα ακούς τα κλαδιά? Και γυρνάω εγώ και λέω μετά ποιος είναι. Ναι. Ποιος είναι? Να το. Μπράβο, τάκ, τάκ, τάκ. Δύο, τρία βήματα. Ό,τι ναι, ένα, δύο βήματα και φύλλα. Γύρνω το έτσι, δεν βλέπουν τίποτα. Ναι, δεν ξέρω. Καλύτερα έτσι, οθόνη. Κάτι σαν παράσταλη. Είναι τα, από τα ηχεία είναι αυτό, παιδιά. Σύρσιμο λέει. Είναι σύρσιμο. Εγώ, παιδιά, το άκουσα. Εκεί ίσως... σαν βήματα ακουστική όμως. Ναι, σαν βήματα ακουστική, ίσως από τον αντίπαλο. Ποιος είναι? Τα ακούτε? Τώρα δεν ξέρω τώρα. Το ηχείο δεν είναι και ότι πιο δυνατό το έχουμε εδώ πέρα μέσα. Κάτι μεταλλικό. Παιδιά, δεν ξέρω αν μας ακούγεται μεταλλικό. Μας σαν κλαδιά με τέτοιο μας ακούστηκε. Κλαδιά με βήματα. Σαν καρούλια. Ναι. Και μετά ξανακούστηκε. Ποιος κάτι. Είναι? Κολλήσαν. Να το, να το, να το. Το κολλήσαν. Και στο κολλήσαν, live έτσι ακούστηκε. Στο? Στο live έτσι ακούστηκε. Ρε, εδώ ακούγεται πολύ διαφορετικό. Το κολλήσαν. Το κολλήσαν ρε μαλάκα. Το κολλήσαν. Να το. Κολλήσαν. Λύσαν. Για κάποιος ήταν εδώ πέρα. Λύσαν. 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 Μην μιλάτε για μεταλλικό σύρσιμο, γιατί αυτό ήταν κλινική, ψυχιατρική κλινική. Θα ποιος μπορούσε, είναι? Θα μπορούσε να ήταν κάτι σε καροτσάκι αναπηρικό, δηλαδή. Μη φοβάσαι πάντως. Σας θυμίζει κάτι τέτοιο? Λύσαν. Λύσαν. Ποιος είναι? Λύσαν. Ποιος είναι? Εκεί απέναντι, θέλω να πω ότι το κολλήσαμε. Μη φοβάσαι πάντως. Όπως βλέπεις τα κάγκελα, είχαν ένα άνοιγμα και έμπαιναν μέσα. Το είχα δει σε βίντεο σε άλλους. Για βίντεο είχαμε. Παιδιά, εδώ πέρα μέσα καροτσάκι, μέσα στα χόρτα δεν μπορεί να περπατήσει. Κοιτάξτε πώς είναι μέσα. Μέσα στα βάτα. Μισό λεπτό τώρα να κάνω λίγο ένα pause και να σας πω ότι αυτό που με ρώτησε ο Μένιος, όταν λέω κολλήσανε, απέναντι έχει κάτι κάγκελα τα οποία κάπου είχαν ξεκολλήσει και τα στραβώναν και μπαίνανε μέσα. Και κάποιος πήγε και κόλλησε μια βέργα σιντερένια και δεν μπορώ να τσαλακώσω άλλο. Αυτό εννοούσα το κολλήσανε. Ποιος είναι? Μη φοβάσαι πάντως. Τώρα για να ήταν καροτσάκι εδώ πέρα μέσα. Ποιος είναι? Ποιος είναι?
Κάτσε να το δούμε όλο, ρε παιδιά. Ποιος είναι? Θα κάνω και ένα time out λίγο να τσιμπήσω κάτι. Μη φοβάσαι πάντως. Για βίντεο ήρθαμε. Πάντως για να κλέψουμε βέντεο, άμα θες βγες. Α, εδώ πέρα μέσα. Εδώ μέσα πίσω κάτι άλλο. Θα σε δείξουμε και το κανάλι στο YouTube που φαίνεσαι. Ακούσε μια φωνή. Τα ακούς? Γυρνά το λίγο πίσω. Παιδιά, ακούτε μια φωνή. Κάνε θυσία να το ακούσουμε. Θα ακούσε λίγο εδώ μια φωνή. Κάνε θυσία να το ακούσουμε. Ακούν. Δεν τα άκουσα καλά. Δεν είναι καλά εκεί. Να το. Να το. Τα άκουσες? Ναι. Να το, από κάτω. Μπράβο. Θα σε δείξουμε και το κανάλι στο YouTube που φαίνεσαι. Λες και είναι από κάτω μας. Δες, είπα ότι από κάτω σαν ακουγόταν. Από πού εμπαίνεις, ρε? Αφού το σίδερο κολλήσαν, παιδιά, να λάβουν τα σίδερα. Από πού? Παιδιά, από κάτω μας πρέπει να ήταν, να ξέρετε. Εγκόταν το εγώ το τέτοιο. Να, να, τα ακούσα από κάτω. Παιδιά, κάποιοι πρέπει να ήταν άλλοι μέσα πριν. Για φόρα κατεβήκαμε να ακούσαμε τον τζάμι να χτυπάει. Όπως είπες, φύγανε από τον τζάμι. Θα σε δείξουμε και το κανάλι στο YouTube που φαίνεσαι. Παιδιά, ακούγεται κάτι μεταλλικό πέρα από την ανάσα. Ακούγεται από κάτω κάτι μεταλλικό. Θα σε δείξουμε και το κανάλι στο YouTube που φαίνεσαι. Εδώ είναι η ανάσα δικιά σου, που μου αναφέρεις. Το χτύπημα από κάτω, το άκουσες? Θα το δούμε όλο. Από πού εμπαίνεις, ρε? Το σίδερο. Το έχουν κάνει τώρα τα παιδιά. Ποιος είναι ο Γκάζι? Κάθε φορά που είμαι εδώ. Κάπου εδώ πέρα πίσω έχω τον άκουγα. Μη φοβάσαι, δεν σε βαράμε, βγες. Μας βαρέσει αυτός. Κάτσε να κάνω ένα live. Γαμιστερό. Εδώ πέρα μέσα θέλαμε να μπούμε. Και έπρεπε να περάσουμε από εδώ από δεξιά. Και να σκαθαλώσουμε να μπούμε μέσα. Τον Κάσπερ, τον πατωματά. Μήπως εννοείς τον Κάσπερ? Φίλοι μου ανεμόνη. Τρία, δύο, ένα, live. Γιατί
φιλαράκια. Καλησπέρα σας. Πάμε λίγο να ακούσω τώρα παρακάτω. Καλά, αυτό που εγώ είναι πουλιά. Okay. Είμαστε εδώ για σας σήμερα. Τους αφήσαμε να μπούμε σε αυτή την ψυχιατρική κλινική που έχουν ρίξει κάποια άλλη, αλλά βλέπω ότι έχουν κλείσει εδώ πίσω. Τώρα θα ξαναδείτε αυτά που έλεγα πριν. Είστε με εσάς. Μια λέτε παραφυσικού φαινομένου. Να φανταστείτε τα δωπάνε είμαστε εμείς. Κοίτα, από κάτω θα φύγει. Εγώ πιστεύω, παιδιά, ότι ο τύπος είναι από κάτω μας. Κάποιος είναι εδώ μαζί μας. Ακούσαμε βήματα και χόρτα. Φίλε Μένιο, τυχεροί εμείς, τυχερός αυτός. Κάποιος θα την έτρωγε πάντου. Την έχουν σφραγίσει. Απλά τώρα κάποιος ήταν εδώ πέρα, περπάτησε και προσπαθούμε να. Ο λόγος τώρα που βλέπω το βίντεο είναι μήπως βρούμε κάτι στην κάμερα που το είδαμε εκεί πέρα. Ακούσαμε τα βήματά του τώρα εδώ πέρα μέσα. Για λίγο δεν θα μπορώ να σε μιλήσω γιατί κάνω live. Είσαι ήδη live, οπότε προσέχουμε, φίλε μου. Εδώ πέρα, ναι, εδώ πέρα που πέρα. Το λένε να προσέχουμε είναι για να μην βρίζουμε βασικά. Γιατί είμαστε λίγο μεταξύ μας. Το μαλάκα το έχουμε ψωμοτήρι. Πάμε στο επόμενο. Είναι αυτό το επόμενο. Ναι. Δεν μπορώ να τα κρατήσω όλα μαζί. Δώσε σε μένα. Λοιπόν, ποιος είναι εκεί μέσα, ρε. Μη φοβάσαι, βγες, έλα. Γιατί δεν είπα εγώ μέσα κάτι και βγήκε. Γεια σου, μπαίνουμε τώρα στο live. Πήγαμε να πούμε σαν ακτήριο για εσάς να φέρουμε ένα μελέτη. Καλά, ναι, η αλήθεια είναι ότι. Καλά που δεν βγήκανε. Κάποιος ξανασφράγησε να φτάσει εκεί πέρα. Πάντως, εγώ πιστεύω, παιδιά, ότι ήταν από κάτω μας. Είχαν μπει μέσα στη συγκομμένη της ήταν. Ακούσαμε το όλο. Βήματα έχει περπάτημα κλπ. Τώρα, όποιος είναι. Ο χώρος είναι η αλήθεια ότι έχει πολλά πολύτιμα πράγματα. Οπότε θα μπορούσε κάποιος να πηγαίνει να τα κλέψει. Κάπου εκεί πέρα μέσα είναι. Μίλα από εδώ, να ακούστηκε. Εκεί μέσα ήταν. Εδώ μέσα στα χόρτα, Μέσα στα χόρτα. Μη φοβάσαι, βγες. Αποκατάλυψη δικού του είμαστε, έλα. Από μακριά. Εμείς σίγουρα δεν θα σε πειράξουμε. Εκτός άμα μας πειράξεις εσύ. Για πες, Βίλη, που το άκουσες ακριβώς. Εκεί μέσα κάπου. Κάπου εκεί μέσα και σαν να περπατάει προς τα δω. Και μετά σαν να φύγει προς τα πίσω. Από κάτω, έτσι, εδώ πέρα, μέσα. Εκεί έχεις καλές. Ναι, έχεις κάλεσε εκεί. Αλλά τα καλύτερα να είμαστε εδώ πάνω για να έχουμε πλεονέκτημα τώρα. Κάποιος είναι εκεί πέρα μέσα. Κάποιος που δεν τον περιμέναμε. Μη φοβάσαι, ρε, βγες. Μήπως τελικά καλύτερα που δεν βγήκε. Έλα να μας πεις και ένα γεια, είσαι live. Το ανακοίνεστε, μήπως ήρθε κάποιος. Ακούω βήματα, ρε. Εν τω μεταξύ δεν είχα πει σε κανένα ότι θα πάμε σήμερα εκεί πέρα. Τώρα εδώ που θα κατέβω. Μόλις κατέβεις και εσύ, μόλις κατέβει και ο Βασίλης, θα ακούσει το τζάμι από κάτω. Λες ότι κάποιος κοιτούσε και έφυγε γρήγορα. Αλλά δεν κοίτα κάτι, εγώ μόνο άκουσα. Έλα, ρε. Δεν είπαμε για να κλέψουμε. Για βίντεο είπαμε, έλα. Ναι, είχαν παράθυρα, αλλά τα παράθυρα γύρω-γύρω είχαν συντεριές, δεν μπορούσαν να βγουν από εκεί πέρα με τίποτα. Γιατί αυτό ήταν το κτίριο ψυχιατρική κλινική. Και ήταν ασφαλείας, ρε παιδί μου, δεν μπορεί να μπει και να βγει τίποτα. Ευτυχώς δηλαδή, έτσι. Δες, βλέπεις τα κάγκελα γύρω-γύρω στα παράθυρα. Το ακούσαμε να θέλουμε. Εσύ φέξε και μη φύγει αυτό, ρε. Θα τον ακούσουμε, ρε, ότι γίνεται εδώ τρίζουν όλα. Όταν βρήκαμε μέσα, θα βάλω κάποιος ήξερε εδώ πέρα, κάτι, κάτι. Και ακούσαμε από πίσω μας ακριβώς εδώ, θα σας δείξω τώρα, εδώ πέρα μέσα. Ναι, καλά, άμα ήταν οπλισμένοι. Περπάτημα και κάποιος προσπαθούσε να βγει από τα χώρα. Πρέπει να παίρνω την καραμπίνα. Έλα ρε, μπορεί να φύγεις και μαζί μου. Εμείς έτσι και αλλιώς θα φύγουμε σε λίγο. Εγώ πιστεύω ότι κάτι ήταν από εδώ πέρα κάτω, από εδώ κάτω. Είχε ένα παραθυράκι, πρέπει να μπει και μέσα. Μπήλει αυτό πρέπει. Εκεί πίσω. Έλα, σε βλέπουμε, βγες, μη φοβάσαι. Αυτό που λέει τα παιδιά, μπορείς να κάνεις άστεγος καημένος και κρύφηκε να μείνει εκεί πέρα μέσα το βράδυ. Καθόλου περίεργο. Τώρα φίλε αυτός ή έχει εξαφανιστεί. Τι έχει χεστεί. Τι έχει χεστεί επάνω. Κρίματα που υπάρχει στον άνθρωπο, μακάρι να τα κάνει. Τα παιδιά δεν είναι μόνο για ένα όπλο. Εντάξει, για κανένα μαχαίρι δεν πολύ αυτό, αλλά κανένα πιστόλι, μα είχε. Το άκουσε εσύ όμως, δεν τα άκουσα. Το άκουσα, αφού ήταν δυνατό, κανονικό. Φίλα, κάποιος είναι από εδώ πέρα πίσω μας. Δείχαμε εμείς. Κράτησε τα φώτα πάνω του να δείξω εγώ λίγο το χώρο εδώ. Προσπάθησα να πω εδώ.
και έχουν σφραγίσει αυτό το άνοιγμα. Που το είχα δει από κάποια άλλα παλικάρια. Ακούς? Κλείς τα φώτα. Τώρα εδώ περνάει ένα μάξι, τα κλείνουμε γιατί φαινόμαστε πάνω από τον δρόμο τα φώτα. Γιώργο, έχει το νου σου, κάποιος κατεβαίνει, έχει το νου σου. Άμα έρθει κανείς, πες ότι περιμένει την κόμενα. Θα κατέβω κάτω να δω ποιος είναι, ρε. Από πού κατέβεις, δεν παλάβε. Από εκεί, ανάνω γύρω-γύρω και θα κατέβω τις κάλες, αφού έτσι κι αλλιώς. Ξέρεις τι, μπορείς να φέξεις εδώ να δοκιμάσω, μπας και μπορείς να μπω μέσα, αλλιώς θα κατέβω να δω ποιος είναι κάτω. Αδερφέ, Γιώργες, μη φοβάσαι. Εκεί φεύγει να μην φύγει. Έτσι και έτσι από εκείνες τις σκάλες μόνο μπορεί να φύγει, εκτός άμα έχει φύγει. Πάμε εκεί που θα περιμένω να θα κατέβω εγώ και μετά λοιπόν, θα κατέβει. Λοιπόν, για να κάνουμε ένα βιντεάκι και συναντήσαμε κάποιον. Τώρα που είναι αυτός. Για να το προχωρήσω. Θα κατέβω φίλο. Και μας και να πέσε. Τα ακούς. Μπορείς να το κολλήσει. Α, εγώ είμαι αυτός. Όχι, αυτό είναι που κουνά το σίδερο για να δω άμα... Κάτω που είναι και εκεί κολλημένο το έχουν. Έτσι και παιδιά, δεν το κάναμε ούτε στημένο ούτε τίποτα πραγματικά. Τώρα το τι ήταν αυτό που ακούσαμε. Ευχαριστώ, Μέλιο. Προσπαθούμε το καταβίναμε. Η κοινοποίηση δεν είναι έγκλημα. Βοηθήστε και εσείς λίγο το κανάλι. Κάντε κανένα κοινοποίηση στο κανάλι. Κάντε έχω ένα playlist ωραίο. Αυτά κάνω για να μην χάνω. Να μαζέψουμε. Δίτα. Να το προχωρήσω λίγο. Τα μένει πρωτεΐνη. Κάνω. Πάω κάτω, από ποιος είναι, ρε. Όπα, τ' άκουσες. Άγα, να δω τι έγινε. Όπα, τ' άκουσες. Για όσους μπαίνουνε τώρα, όπα, τ' άκουσες. Όπα, τ' άκουσες. Τ' άκουσες. Για όσους μπαίνουνε τώρα, όπα, τ' άκουσες. Έλα, βγες. Πριν κατέβουμε. Ούτε εγώ τι άκουσα. Δεν σε πειρά. Κάποιος είναι εδώ, φίλε, τώρα κάτι τον ακούσαμε σαν πει. Τι. Κράτα και το κινητό. Έλα, ματιά. Μπαίνουνε τώρα στο live. Ήρθαμε να κάνουμε ένα live, λιμένο... Όλοι πέσουν και τις φωνές μας τα ψηλά. Θα φύγουν κάτω τα φώτα, θα φύγουν, θα πέσουν. Είναι. Και είμαι... Ανάσε το... Αριστερά που... Πηγαίνετε πιο αριστερά, αριστερά. Αριστερά σας, πηγαίνετε πιο αριστερά. Αριστερά σας, πηγαίνετε πιο αριστερά. Είναι πολύ ή είναι ένας, άμα είναι να πάω μόνο μου. Μέχρι πέντε δεν μασάω. Εντάξει, φαίνεται. Εντάξει, μην φύγει. Πάτε, πάτε. Μπίλη, κάτσε εσύ να βλέπεις εδώ που θα πάει. Φώτιζε εσύ από εκεί. Ναι. Παιδιά, ή αυτό ή άτομα ήταν ή κάποιος καημένος. Τώρα εντάξει, μην τον τρομάξαμε για τον άνθρωπο. Ναι, με τους ασύρματους και με αυτά μπορεί να νόμιζαν και αστυνομία. Εγώ τώρα κατεβαίνω εδώ πέρα. Κάνει σκιά. Για να πάω την άλλη μεριά με το φως. Δεν ξέρω. Κάποιοι μας άφησαν. Καληνύχτα στα παιδιά που έφυγαν. Έχουμε μείνει πέντε. Και εγώ θα το κλείσω σε λίγο. Φίλια, έχω νόσο ρε, πάω. Ανεμόνι, πήγαμε χθες. Τέτοια ώρα πάλι βράδυ πήγα χθες. Έκανα το μισό κτίριο βίντεο από έξω γιατί δεν μπόρεσα να μπω μέσα. Και σήμερα ξαναήρθα για να μπορέσω να μπω μέσα. Και είδα ότι είναι κλειστές οι είσοδοι. Ναι, άμα θέλετε, άμα μου ζητήσετε, μπορεί να ξαναπάω. Εντάξει, οκ, okay. Δεν ξέρω αν θα φύγει ο Μπίλης και ο Γιώργος, αλλά θα βρω άτομα. Τον κυκλώσαμε, όχι, για πάνε. Πάνε εκεί στο δέντρο. Έχω και σπρέι πιπεριού, έχω και μαχαίρια, έχω, αλλά ποιος τα κουβαλάει, ρε παιδιά. Μεγάλη τελευταία ευκαιρία. Και καραμπίνα, έχω και άδεια. Έχει βατσινιές. Πάμε εδώ στο σημείο που είναι ο Μπίλης τώρα. Και κατεβαίνει και ακούγεται το τζάμι. Δεν μπορεί ρε, να ανέβει και θα τον ακούγαμε. Στην κυνηγητική περίοδο μπορώ να την κουβαλάω την καραμπίνα. Έχω. Αλλά σε άλλη όχι. Δεν μπορώ να πάω. Δεν ανέβεται. Εγώ έχω. Το προχωράω λίγο γρήγορα. Δύσκολο. Τέιζερ είναι παράνομο, αλλά αν μπορέσω να βρω, θα βρω. Λοιπόν, εδώ πέρα σε αυτό το σημείο που άκουσα κάτω από το Βασίλειο ακριβώς, το παράθυρο, το τσακ, λες και έκανα κάποιο θουρμάρ, χτύπησε σε τζάμι. Μου είναι δύσκολο. Κάτσε να κάνουμε λίγο σιγά να δούμε.
Ακούσα ένα τίκι που ακούγεται. Τι είναι αυτό? Κάνει λίγο ησυχία. Ακούς? Μην περπατά λίγο. Ω, να, από εδώ πέρα θα το δω, ρε. Καλά, πώς θα το κύριε, να, και τη βλέπεις τη γωνία εκείνη. Παίρνω να δείξω λίγο και στο live. Μπορείς να κατεβείς από εδώ, κοίταξε. Αν πάρεις το live. Ναι, μην πατήσεις τη σωλήνα, θα φύγεις. Δεν μπορώ να δω και τα σχόλια. Αυτό τι βάσανο είναι? Τώρα κάτω από τα πόδια του πύλη έχει ένα παράθυρο. Εδώ στα πόδια του πύλη από κάτω έχει ένα παράθυρο όπως κατεβαίνει τώρα που βλέπετε. Και τώρα θα τα ακούσετε το παράθυρο, ντυκ, κάτι χτυπάει από μέσα. Μπορείτε να κατεβεί σίγουρα? Όχι. Από εδώ δεξιά. Θα πα τα παράθυρα να το δούμε τίποτα. Το πόδι δεξιά. Δεν ψεύδω τίποτα. Όχι εκεί, δεξιά θα σου λέω. Καλά. Θα φύγει κάτω, κοίτα που θα φύγει. Γι' αυτό κρατιέμε, ρε. Μετά θα με είναι, θα ψάχνω εδώ, θα ψάχνω και εσένα. Για κάτσε κάτω. Το θέμα είναι με βρει ο άλλο πρώτο. Σ' αφήνω εγώ, ρε. Θα πηδήξω από εδώ πάνω, θα με φάω. Δεν πάω να τα ακούσω τώρα. Τι κάνουμε τώρα? Μέσα να μπούμε δεν μπορούμε. Δεν έχει απαλό αλίσοδο? Πάμε να δούμε λίγο παραπέρα, δεν θα έχουμε σήμα καθόλου. Ακούς κάτι? Τελικά τι έγινε το κάνει? Ρε μαλάκα, έλα εδώ. Παιδιά, θα πρέπει να φέρεσαι από εδώ μπροστά. Το ακούς? Το ακούσες? Τώρα εδώ το άκουσες εδώ κάτω. Κάτσε εδώ κάτω. Μαλάκα είναι από κάτω μας. Μα τώρα εδώ το άκουσες. Ακούς? Το ακούσες? Μαλάκα, έλα εδώ. Παιδιά, πρέπει να φέρεσαι από εδώ μπροστά. Το ακούς? Το ακούσες? Τώρα εδώ το άκουσες. Παιδιά, ξέρετε τι μου κάνει εντύπωση? Τώρα που άρχισα να ακούω παρεμβολές στην κάμερα, άκουσα και το θόρυβο κάτω. Και πριν πάλι όταν ακούσαμε τον προηγούμενο θόρυβο, πάλι ακούγονταν οι παρεμβολές. Μέχρι στο διάστημα που με τσαλάβεις αυτές τις δύο στιγμές, δεν ακούγονταν οι παρεμβολές στις κάμερες. Αυτό είναι πολύ περίεργο. Άκουσα εδώ κάτω. Μα τώρα εδώ το άκουσα. Πού? Το ακούσες? Έλα εδώ. Παιδιά, πρέπει να φέρεσαι από εδώ μπροστά. Το ακούς? Το ακούσες? Τώρα εδώ το άκουσα. Μαλάκα, έλα εδώ. Παιδιά, πρέπει να φέρεσαι από εδώ μπροστά. Το ακούς? Το ακούσες? Τώρα εδώ το άκουσες εδώ κάτω. Μαλάκα είναι από κάτω μας. Μαλάκα εδώ είναι ακόμα, τον ακούσαμε, ρε. Το άκουσες τώρα αυτό εδώ? Μαλάκα μπροστά μου, στο μισό μέτρο εδώ κάτω ακούστηκε. Εδώ δεξιά στο τζάμι ακούστηκε, εδώ μέσα. Από εδώ κάτω ακούστηκε. Συνεγύρι. Παίξε με τα φώτα, ρε Γιώργο. Αμάξι, έχεις κάνει νεγύρα, δες. Τι, τέτοια ρωστά. Μήπως δεν είναι ένας μόνο? Ρε μαλάκα, μπήκε και από το παράθυρο, δες. Εκεί μπήκε, να το παράθυρο, το βλέπεις ανοιχτό. Εκεί από το παράθυρο μπήκε. Το βλέπετε το παράθυρο ανοιχτό? Εκεί πήγε και δεν το βλέπουμε τόση ώρα. Μπορεί να ήταν ενέργεια. Από εκεί επικοινωνεί πίσω μας. Μπορεί να ήταν ενέργεια, το λέω για το γεγονός ότι όταν άκουγα τις παρεμβολές, τότε άκουγα και τους ήχους γύρω μου. Πολύ πιθανό. Πολύ πιθανό να ήταν ενέργεια, φίλε. Κάτι ήταν πάντως. Κοίταξε τώρα ένα live πήγαμε να κάνουμε. Πάμε τώρα να δούμε που έφεξε λίγο στον πήγαμε χώρο μέσα εκεί πέρα από κάτω που έριξε το φως στην προβολέα. Κοίτα που είχε τελειωθεί, λέγω ότι νιώθω ότι είναι εδώ μπροστά μας, στη γωνία εδώ μπροστά ότι είναι. Παιδιά, η κοινοποίηση δεν είναι έγκλημα. Μπορεί να ήταν κι άλλοι, μπορεί να μην ήταν κανείς, δεν ξέρω, ρε παιδιά, τι να πω. Πάμε να δούμε λίγο το μέσα. Μίτσο, ανέβα λίγο από εδώ πάνω, ρε. Τα δικά μου ποιος τα φυλάει. Θα την κλείσουμε, οπότε άμα μπει κάποιος να τα ακούσει, με κατάλαβες. Και τα σκοτάδι μάνα, αγαπώ. Κοίταξε, παιδιά, αυτό το μέρος χρησιμοποιήθηκε κάποια στιγμή προφανώς και από άστεγους. Πού είσαι? Πάμε, πάτω live. Για δες είμαστε. Έχουμε 4G. Λοιπόν, εγώ λέω σιγά σιγά να την κάνουμε. Αγρύψε και τα σκιά. Δεν έδειξα μέσα το χώρο. Δεν έβαλα την κάμερα μέσα. Life.
Δεν την πήρα την κάμερα να ρίξω το χώρο μέσα. Εγώ νομίζω ότι την έβαλα. Mm-hmm. Θυμάμαι ότι την έβαλα, γιατί δεν έχει φως. Έβαλα τις προβολές και δεν έβαλα την κάμερα. Απλά έφεξα μέσα. Αυτό που ακούγεται τώρα τι είναι. Τα ακούς, δεν φυσούσε. Πείτε να βγουν πω όμως. Τα ακούς. Είναι πολύ μπάσο, πολύ υπόκοφο. Αυτό ρε μαλάκα είναι σαν φωνή. Πάμε από εδώ και τώρα. Τα ακούς να το. Ναι. Εδώ μεταξύ δεν φυσάει εδώ πέρα και ακούστε πώς ακούγεται τώρα. Ακού, ακού, ακού. Δεν ξέρω, χάθηκα. Πες τώρα, εδώ δεν φυσάει, παιδιά. Ναι, θα ήταν συνεχόμενα όντως αυτό λέω. Και το περίεργο ανεμόνι είναι ότι ό,τι ακούμε τους ορύβους και τα λοιπά, τα ακούμε μόνο όταν ακούμε τις παρεμβολές στην κάμερα. Κάποιος ήταν σίγουρα και να ξέρεις. Δυστυχώς τώρα εκεί πέρα μέσα έχει και πολλά βάτα και δεν μπορούσα να κατέβω. Πάμε σιγά σιγά να πούμε. Πάμε σιγά σιγά να τώρα δεν θα πούμε. Απλά δεν ξέρουμε από εκεί ήταν μέσα. Ήταν καλή η να κάναμε κι εμείς. Γιατί. Την οθόνη να μην φαίνεστε, να μην φαίνεται ότι θα φύγουμε και θα συνεχίσουμε μέσα στα μάξι. Δεν θα σταματήσουμε το live. Θα το βάλουμε στην τσέπη. Οκ. Λοιπόν, παιδιά, μέχρι εδώ θα το συνεχίσω. Τα υπόλοιπα. Πειράζει να τα δείξουμε πίσω, δεν πειράζει. Ναι, θα μπορούσε να ήταν και ενέργεια. Τώρα δεν βλέπω και ακριβώς τα σχόλια πάλι, κλασικά. Θα το σταματήσω κάπου εδώ, γιατί νομίζω δεν έχει και άλλο νόημα να δούμε κάτι παραπέρα. Τους ήχους τους ακούσατε κι εσείς, τους είδα κι εγώ, τους άκουσα. Το άξιο απορίας είναι το γεγονός ότι όταν έχουμε παρεμβολές στην κάμερα, τότε ακούγαμε και τους. I've got balls of steel. Και τα λοιπά. Ναι, συγγνώμη γι' αυτό, είναι ένα μηνυματάκι. Και. Θα δούμε τώρα. Θα προσπαθήσω να βγάλω το. Χθες είχα πάει και είχα κάνει βιντεάκι στο ίδιο μέρος, αλλά δεν κατάφερα να μπω μέσα. Και πήγα σήμερα για να μπω. Και από ό,τι βλέπω, δεν θα μπω τελικά. Γιατί έχουν κλείσει και τις εισόδους και δεν νομίζω να ξαναπάω και σε αυτό το σημείο. Ευτυχώς είχα και εσάς λίγο παρείτσα, δηλαδή κάτι να γινόταν, αλλά δεν ξέρατε και πού είμαστε. Είναι και αυτό. Και αποφεύγω να λέω γενικά, δεν θέλω να λέω. Για να μην κινδυνεύσει κι ένας άλλος. Γενικά σε αυτά τα μέρη ποτέ μόνοι. Πάντα με τον Μπίλι παρέα και τον Γιώργο. Και τώρα τα σχόλια δικά σας. Μπορείτε να μελετήσετε, μπορείτε να ξαναβείτε στο live. Θα προσπαθήσω κάποια στιγμή, αφού ανεβάσω ένα μικρό βιντεάκι, έτσι μια πρώτη έρευνα που κάναμε γύρω-γύρω στο χώρο. Θα προσπαθήσω να το κάνω edit αυτές τις μέρες, δηλαδή Τετάρτη ή Κυριακή να βγει. Θα κάτσω να μελετήσω καλά και με ακουστικά και θα δεν ξέρω αν έχετε να μου προτείνετε κανένα πρόγραμμα που να αναλύει τον ήχο για να δούμε τι παίζει. Τι σχόλια έχω μπει, γιατί δεν μπορώ να δω, μπορείς να δεις. Με σπρέι και τέιζερ. Παιδιά, αν εμπλέκονται άνθρωποι, το πράγμα γίνεται επικίνδυνο. Ναι, συμφωνώ απόλυτα. Προσοχή μεγάλη βέβαια. Σπρέι και τέιζερ, ναι. Το τέιζερ δύσκολο να το βρω, αλλά εντάξει, έχω φτιάξει ένα αυτοσχέδιο δικό μου κάποια στιγμή. Εγώ δεν πάω ούτε να μου λες, εντάξει, εμείς γι' αυτό ζούμε και να έχουμε τέτοια ρίσκα, μας αρέσουν αυτά. Τι άλλο να πω. Μπορείτε να συζητήσετε και μεταξύ σας, μπορείτε να γνωριστείτε, να δείτε τι γίνεται. Εγώ δεν νομίζω ότι έχω να δείξω κάτι άλλο εδώ πέρα. I've got balls of steel. Παίρνουν και τηλέφωνο, θα πρέπει να κλείσω. Γιατί σιγά σιγά θα πρέπει να πάρω τον γυρισμό για πίσω. όχι, δεν είμαστε και ατρόμητοι, αλλά εντάξει, οκ, okay, φοβόμαστε, αλλά την περιπέτειά μας θα την κάνουμε. Θέλω πάρα πολύ, πέρα από κοινοποίηση, να με βοηθήσετε στο Facebook. Έχω κάνει ένα playlist. Μπορείτε να μπείτε μέσα στο κανάλι στο YouTube και να δείτε το playlist και να το κάνετε κοινοποίηση στο Facebook για να μπορεί να μας γνωρίσει και ο κόσμος. Είναι τα πιο δημοφιλή βίντεο ή τέλος πάντων πιο άρεσε σε εσάς να το κοινοποιήσετε. Σας παρακαλώ, θα με βοηθήσει πάρα πολύ. Εγγραφέ στο κανάλι, φίλους γνωστούς, όποιος βοηθάει και θέλει και ενδιαφέρεται και του αρέσουν αυτά. Και θέλω πάρα πολύ να μου πείτε κι εσείς, μέρη,
κοντά στη Θεσσαλονίκη τέλος πάντων που να έχετε ακούσει και να πάω να τα ερευνήσω, ρε παιδιά. Εντάξει, εγώ σας είπα, δεν πιστεύω ούτε στο παραφυσικό, αλλά δεν το αποκλείω κιόλας. Τώρα, αυτό το σημερινό ήταν μια εμπειρία. Δεν μπορώ να αποδείξω κάτι, δεν μπορώ και να αποκλείσω όμως κάτι. Γιατί ναι, μεν κάτι ακούσαμε, ήταν ξεκάθαρο ότι κάτι ακούσαμε. Τελικά, εγώ γρίλισμα δεν άκουσα. Δεν ξέρω τώρα αν μπορέσατε και το είπατε εσείς. Αλλά τα σχόλια δικά σας. Θα σας αφήσω για σήμερα. Τώρα δεν ξέρω μεσοβδόμαδα θα μπορέσω να πάω κάτι. Μπορείτε να μπείτε και στο Facebook και να γράψετε το Τζίμο Γκρέκος, όπως ακούγεται. Πώς λέμε Τζίμ στα αγγλικά, Τζίμο και No Γκρέκος. Όπως ακούγεται Greek, GREKOS. Και να με κάνετε ad, θα χαρώ πολύ. Και να συζητάμε και από εκεί πέρα και μπορείτε να κοινοποιείτε και στο προφίλ μου και στη σελίδα μου μέρη διάφορα. Με ενδιαφέρουν πάρα πολύ γιατί θέλω να βρω και να ψάξω και να κάνω βίντεο κι άλλα. Οπότε καλή συνέχεια και καλό βράδυ. Χαιρετώ. Και χίλια ευχαριστώ πάλι.